Καλημέρα σας λοιπόν. Μικρή καθυστέρηση, αλλά ακόμα και τώρα μπαίνουν συνεχώς πολλά άτομα, πολλοί φορείς μας. Σταδιακά θα μπαίνουν, τους καλωσορίζουμε όλους. Να σας καλωσορίσω όλους, να ευχαριστήσω για την υπομονή σας, να μας συγχωρήσετε για τυχόν δυσκολίες και λάθη. Είναι μια προσπάθεια που την κάνουμε μόνοι μας με τη βοήθεια της συναδέλφου της κυρίας Μπασκόζου, την οποία την ευχαριστούμε θερμά, να μας συγχωρήσει που την ταλαιπωρήσαμε, να μπορέσουμε να το οργανώσουμε. Δεν είμαστε γνώστες πληροφορικής. Παρ' όλα αυτά νομίζω θα τα καταφέρουμε. Καλή καρδιά να έχουμε και καλή διάθεση. Συνεχίζουμε και φέτος λοιπόν τις ημερίδες μας, όπου υπήρχε και μεγάλη ανταπόκριση την προηγούμενη χρονιά. Γι' αυτό σας ευχαριστούμε και από καρδιάς. Σήμερα η φετινή, να το πούμε και έτσι, το φετινό μας πρόγραμμα θα ξεκινάει με ένα πραγματικά καυτό θέμα, θα έλεγα. Αναφέρομαι στα χρηματοδοτικά εργαλεία για τους φορείς κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, οι φορείς καλό. Ένα από τα θέματα τα οποία που σήμερα θα αναπτύξουμε αφορά στις μικροπιστώσεις. Είναι ένα εργαλείο που το τελευταίο διάστημα ανακοινώθηκε και από την Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα. Ελπίζουμε να μπορέσουν μέσα από το πρόγραμμα αυτό να ωφεληθούν κάποιοι από τους φορείς μας, αρκετοί από τους φορείς μας. Ήδη έχουμε και μηνύματα ότι υπάρχουν και αρκετές δυσκολίες. Είναι εδώ λοιπόν και έχουμε τη χαρά, έχουμε προσκαλέσει τους ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να μας πούνε, να μας παρουσιάσουν αναλυτικά αυτό το πρόγραμμα. Θα κουβεντιάσουμε μαζί τους. Θέλω να τους ευχαριστήσω πραγματικά από καρδιάς ότι ανταποκρίθηκαν άμεσα από την πρώτη στιγμή στο κάλεσμά μας για ενημέρωση. Ελπίζουμε να ξεκινήσουμε και μια συνεργασία για τις όποιες δυσκολίες αντιμετωπίσουμε και αντιμετωπίσουν οι φορείς μας, να έχουμε μια επικοινωνία σταθερή και από την πλευρά τους όποια δυσκολία και οτιδήποτε χρειάζεται και ενημέρωση είμαστε στη διάθεσή τους. Είναι κοντά μας λοιπόν η κυρία, είχε προγραμματιστεί να είναι η κυρία Ζουρντού από την πλευρά της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας. Λόγω δυσκολιών της θα είναι κοντά μας η κυρία Μπούρη και η κυρία Κοντογιώργου, που θα μας παρουσιάσουν το πρόγραμμα αυτό των μικροπιστώσεων που γίνεται στα πλαίσια του ΤΕΠΙΧ 3, και στη συνέχεια είναι κοντά μας τα τρία ιδρύματα, πιστοποιημένα ιδρύματα, τα οποία θα είναι και οι πάροχοι των μικροπιστώσεων αυτών. Συγχωρήστε με αν τις ορολογίες δεν τις λέω σωστά, δεν το κατέχω. Είναι λοιπόν μαζί μας, ξεκινάω με τη σειρά όπως φαίνεται. Είναι ο κύριος Βελεγράκης Σταμάτης, Διευθύνων Σύμβουλος της Attica Finance Initiative, της ΑΦΗ. Είναι κοντά μας και τον ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Βελεγράκη. Είναι κοντά μας ο κύριος Στάμπος Νεοκλής. Είναι Διευθύνων Σύμβουλος του Φορέα Έξυπνες Μικροπιστώσεις, Microsmart ανώνυμη εταιρεία. Γεια σας κύριε Στάμπο. Σας ευχαριστώ και εσάς για την άμεση ανταπόκρισή σας. Και ο κύριος Χαράλαμπος Αγκυρόπουλος, επίκουρος καθηγητής από το Πανεπιστήμιο Πειραιώς και μέλος της διοίκησης του Ταμείου Μηχανικών του ΤΜΕΔΕ Microfinance Solutions. Είναι επίσης μαζί μας και ο κύριος... Καλημέρα σας. Ευχαριστώ Καλημέρα πολύ. σας κύριε Αγκυρόπουλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανταπόκριση. Είναι μαζί μας και ο κύριος Παναγιώτης Τουρναβίτης. Είναι Διευθύνων Σύμβουλος της Συνεταιριστικής Τράπεζας Καρδίτσας. Είναι κοντά μας να μας δώσει τη δική του εμπειρία από προγράμματα αντίστοιχα μικροπιστώσεων που έχει εφαρμόσει η Συνεταιριστική Καρδίτσας, και επίσης να μας αναφέρει και προβλήματα τα οποία γνωρίζει πολύ καλά και ο ίδιος, που έχει εντοπίσει μέσα από τη συνεργασία της τράπεζας και την προσπάθεια συνεργασίας και τις δυσκολίες που προκύπτουν με τους φορείς κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Θα αναφέρω πολύ γρήγορα, αξίζει θα περάσουμε άμεσα στους ομιλητές. Θα αναφέρω πολύ σύντομα ότι το πρόβλημα πρόσβασης σε χρηματοδοτικά εργαλεία των φορέων μας είναι ένα πρόβλημα που ταλανίζει το χώρο και το οικοσύστημα και μας.
επιτρέψτε μου να το πω, τολμάω να το πω και πιστέψτε με, το οποίο είναι από το ξεκίνημα, από τότε που τέθηκε και που άρχισε να εμφανίζονται η κοινωνική επιχειρηματικότητα στη χώρα μας και το θεσμικό πλαίσιο που τη διέπει. Οι δυσκολίες αφορούν στην αδυναμία πρόσβασης στις συστημικές τράπεζες, στις τράπεζες θα έλεγα, στο τραπεζικό σύστημα, σε ό,τι αφορά δανειοδοτήσεις. Επίσης, πρόβλημα προκύπτει γιατί δεν μπορούν να λάβουν εγγυήσεις για τη συμμετοχή τους και σε επιδοτούμενα προγράμματα, αλλά και σε προγράμματα επιχορήγησης που γίνονται μέσα από τα ΠΕΠ. Γίνονται πολλές προσπάθειες και από την πλευρά μας και πολλές συζητήσεις. Θα τα πούμε αργότερα στο κλείσιμο, να μην σας κουράζω τώρα. Και περνάω γρήγορα να ξεκινήσουμε την ημερίδα μας με τους ομιλητές. Απλά να σας ενημερώσω για τεχνικά ζητήματα. Για λόγους ευνόητους δεν υπάρχει δυνατότητα προφορικής παρέμβασης. Υπάρχει το chat όπου μπορείτε να θέσετε τα ερωτήματά σας, θα τα συγκεντρώνουμε και θα τα λέμε στους ομιλητές. Και επίσης έχω καταγράψει και μια σειρά ερωτημάτων. Ευχαριστούμε για τον κόπο που μπήκατε, που έχουν εγγραφεί από τους φορείς μας, έχουν τεθεί μέσα από τη φόρμα συμμετοχής τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα ξεκινήσουμε με την κυρία Κοντογιώργου και την κυρία Μπούρη. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχετε το λόγο. Καλημέρα σας, είμαι η Λίλη Μπούρη. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Είμαστε χαρούμενοι να σας παρουσιάσουμε το Ταμείο Μικροχρηματοδοτήσεων, το Ταμείο Μικροπιστώσεων, που ξεκίνησε πρόσφατα σαν μέρος του ΤΕΠΙΧ 3, του Ταμείου Επιχειρηματικότητας, που είναι πολύ γνωστό στην ελληνική αγορά. Επίσης, με χαρά συνεργαζόμαστε με τους 3 αδειοδοτημένους φορείς ειδικών πιστώσεων, μικροχρηματοδοτήσεων που προαναφέρατε, την ΑΦΗ, το ΤΜΕΔΕ και τη Microsmart. Είναι πολύ σημαντικό το ότι μπορούμε να παρέχουμε ένα πρόγραμμα με ευελιξία. Όντως, η μέριμνα της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας είναι να δανειοδοτεί εκείνους οι οποίοι δεν έχουν εύκολη πρόσβαση στον τραπεζικό δανεισμό, στον παραδοσιακό τρόπο δανεισμού. Και σίγουρα οι φορείς που εξειδικεύονται στις μικροπιστώσεις μπορούν να δώσουν μια μεγαλύτερη ευελιξία στον τρόπο που διαχειρίζονται το προϊόν. Στόχος μας είναι οι μικρές επιχειρήσεις, οι πολύ μικρές οντότητες και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι μικρές θα έλεγα. Είναι σημαντικό να πούμε επιγραμματικά ένα στατιστικό. Αυτή τη στιγμή η Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα έχει πάνω από 69.000 δάνεια ενεργά. Ένα πορτοφόλι που με τη μόχλευση αγγίζει τα 17 δις ευρώ. Και είναι σημαντικό να πούμε ότι το 74% των δανείων των επιχειρηματικών είναι σε επιχειρήσεις που έχουν μέχρι 10 άτομα προσωπικό. Άρα φαίνεται φαίνεται το focus στο σημείο της αγοράς που έχει μεγαλύτερη ανάγκη. Μιλώντας τώρα συγκεκριμένα για το Ταμείο Μικροχρηματοδοτήσεων, να πούμε ότι πρόκειται για μία μορφή χρηματοδότησης που έχει είτε κεφάλαιο κίνησης, είτε και επενδυτικό κεφάλαιο μέχρι ένα ποσοστό. Μπορεί κάποιος να δανειοδοτηθεί από 3 έως 25.000 ευρώ. Έχει διάρκεια δανείου από 12 έως 96 μήνες, 8 χρόνια. Έχει περίοδο χάριτος έως και 6 μήνες. Υπάρχουν 2 βασικές κατηγορίες τις οποίες δανειοδοτούμε. Είναι η γενική επιχειρηματικότητα, αλλά και η γυναικεία. Και ο τρόπος με τον οποίο δουλεύει η χρηματοδότηση είναι με τη μορφή δανείου επιμερισμένου ρίσκου, όπως το λέμε εμείς, ή αλλιώς συγχρηματοδοτούμενου, το οποίο σημαίνει ότι εμείς συνεισφέρουμε ένα κομμάτι του δανείου άτοκα και το υπόλοιπο το παρέχει ο φορέας μικροπίστωσης. Στη γενική επιχειρηματικότητα το άτοκο μέρος είναι 60%, ενώ στη γυναικεία δίνουμε μία επιπλέον έμφαση και το άτοκο μέρος είναι 75%. Το επιτόκιο που προκύπτει είναι πάρα πολύ μικρό σε σχέση
με το αντίστοιχο ονομαστικό επιτόκιο δανεισμού στην αγορά. Δεν επιδοτείται παραπάνω, όμως επίσης υπάρχει και ένα έξτρα ποσό, το οποίο δίνεται σαν επιχορήγηση, το οποίο το ονομάζουμε mentoring και μπορεί να φτάσει τα 900 € ανάφημη και αφορά ουσιαστικά εκπαίδευση και υποστήριξη σε θέματα τεχνικά που αφορούν στον τρόπο με τον οποίο ο κάθε ενδιαφερόμενος υλοποιεί το σχέδιό του, την επιχειρηματική του ιδέα και βρίσκει βοήθεια, συμπαράσταση, συμβουλές και καθοδήγηση από εξειδικευμένους συνεργάτες των φορέων μικροπίστωσης που τον βοηθούν να φτάσει στο στόχο του. Το επενδυτικό πλάνο στο οποίο βασίζεται το σχέδιο που χρηματοδοτούμε πρέπει να έχει διάρκεια τουλάχιστον 2 ετών και μέσα στον χρόνο αυτό πρέπει να υλοποιήσει και τις δαπάνες για τις οποίες θα δανειστεί. Τα τεχνικά φυσικά υπάρχουν αναρτημένα, υπάρχει μια πολύ μεγάλη υπάρχει μεγάλος όγκος πληροφόρησης που αν θέλετε μπορείτε να ανατρέξετε και στην ιστοσελίδα της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας. Υπάρχει και ένα αρχείο με συχνές ερωτήσεις, οι οποίες προέρχονται από πραγματικές περιπτώσεις και νομίζω ότι είναι πολύ βοηθητικές. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί σίγουρα να πάρει περισσότερες πληροφορίες από εκεί. Αλλά επίσης και οι συνεργάτες μας, οι φορείς, είναι πάντα πρόθυμοι να εξυπηρετήσουν και έχουμε την καλύτερη εμπειρία έως τώρα από την ανατροφοδότηση που έχουμε πάρει από τους ενδιαφερόμενους που έχουν ήδη κάνει υπαγωγές στο πρόγραμμα και κάποιες εκταμιεύσεις. Γιατί είναι πάρα πολύ καινούριο το πρόγραμμα, όπως γνωρίζετε. Ξεκίνησε μόλις τον Ιανουάριο και αυτή τη στιγμή ξεκινάει η υλοποίηση. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι που δεν έχω πει στην παρούσα φάση. Σίγουρα θα μπορούμε να δεχτούμε και ερωτήσεις αργότερα, αν θέλετε. Δεν ξέρω αν η κυρία Κοντογιώργου έχει να προσθέσει κάτι. Προς το παρόν όχι. Πιθανά... Να απαντήσουμε ίσως σε τυχόν ερωτήσεις που θα τεθούν. Ναι. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, φυσικά μπορούμε να τις απαντήσουμε. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, θα τις δούμε στο τέλος, ήδη μας έχουν τεθεί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως αναφέρατε, είναι ένα πρόγραμμα που είναι αποκλειστικά και στα πλαίσια μιας προσπάθειας να στηριχτούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι πολύ μικρές. Εκεί συμπεριλαμβάνονται και οι φορείς καλό, ονομαστικά. Και θα περάσουμε τώρα στους ομιλητές μας από τα ιδρύματα, τα μικροπιστωτικά ιδρύματα. Πολλά τα ερωτήματα, τα οποία προφανώς από αυτά θα απαντηθούν μέσα από τις εισηγήσεις των ομιλητών, που αφορούν τις διαδικασίες και όλα τα θέματα, τα βήματα που πρέπει να γίνουν κτλ. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Βελεγράκη, τον κύριο Σταμάτη Βελεγράκη, όπου θα μας παρουσιάσουν και το φορέα τους και επίσης και τα θέματα που κρίνουν ότι είναι αναγκαία και απαραίτητα για να μιλήσουμε σήμερα. Κύριε Βελεγράκη, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλετε να επισυνάψω κάποια παρουσίαση ή θέλετε να συνεχίσω προφορικά? Όπως θέλετε. Θέλετε να δοκιμάσετε, μπορείτε να κάνετε share, να κάνουμε μια παρουσίαση. Καλύτερα, θα ήταν χρήσιμη παρουσίαση. Ωραία. Αν μπορείτε. Ναι, βεβαίως. Έχετε πρόσβαση για share. Ναι. Ωραία. Ωραία, με ενημερώνετε αν είναι ορατό. Πολύ ωραία, ναι, είναι ορατό. Πολύ ωραία. Αν μπορείτε να κάνετε μεγέντηση, να κάνετε προβολή ολόκληρη, αλλιώς αν και είναι νομίζω αρκετά καθαρό, αλλά προκειμένου να φαίνονται. Ναι. Ωραία. Δεν βλέπω να με αφήνει να κάνω προβολή ολόκληρη, αλλά όσο μπορώ θα το... Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Εντάξει. Ευχαριστώ. Ωραία. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαρά μου να βρίσκομαι εδώ και να μοιράζομαι τις πληροφορίες. Εκπροσωπώ την AFI Microfinance. Η AFI Microfinance είναι το παλαιότερο ίδρυμα μικροπιστώσεων, το πρώτο ίδρυμα μικροπιστώσεων στην Ελλάδα. Ιδρύθηκε το 2014 από την ADI και την ActionAid. Η ActionAid, όλοι γνωρίζετε ποια είναι. Η ADI είναι ο μεγαλύτερος οργανισμός μικροπιστώσεων στην Ευρώπη. Ο σκοπός λοιπόν ήταν απλός και κατανοητός, ήταν η άρση του αποκλεισμού των επιχειρηματιών, των ανθρώπων που θέλανε
να έχουν πρόσβαση σε τραπεζικό δανεισμό για επιχειρηματικά δάνεια πάντα και δυστυχώς δεν μπορούσαν να βρουν πόρτες ανοιχτές, είτε γιατί δεν πληρούσαν τα καθαρά τραπεζικά κριτήρια, είτε γιατί εμπίπτανε σε μια κατηγορία που έτσι δεν τέριαζε με το τραπεζικό προφίλ. Μιλάμε για ανέργους, μιλάμε για ανθρώπους που προέρχονται από ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, που δεν είχαν εταιρείες να δείξουν θετικούς ισολογισμούς, άρα δεν μπορούσαν να πάρουν επιχειρηματικά δάνεια. Αυτό τον αποκλεισμό λοιπόν προσπαθεί να άρει η AFI Microfinance μέσω της δράσης της. Όπως βλέπετε από το 2023 είμαστε αντιοδοτημένοι και εποπτευόμαστε και από την Τράπεζα της Ελλάδος. Στα 10 χρόνια λειτουργίας μας έχουμε κάνει κάποια βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Το σημαντικότερο νομίζω είναι οι περισσότερες από 1.000 νέες θέσεις εργασίας που έχουν δημιουργηθεί από τη χρηματοδότηση μέσω της ΑΦΗ. Μιλάμε για παραπάνω από 10 εκατομμύρια τα οποία έχουν επενδυθεί στην επιχειρηματικότητα. Όπως βλέπετε, σταθερά στον πυρήνα των δράσεών μας είναι η γυναική επιχειρηματικότητα, το οποίο παρόν πρόγραμμα έτσι, το θέτει και στο επίκεντρο. Και ταυτόχρονα συνεχίζουμε να βοηθάμε τους επιχειρηματίες στην επαρχία, εκτός Μητροπολιτικών Κέντρων σε μεγάλο βαθμό, τους ανέργους, καθώς και τις νεοφυείς επιχειρήσεις. Αυτός είναι ένας πυλώνας της δράσης της ΑΦΗ, δηλαδή η χρηματοδότηση. Ο δεύτερος πυλώνας και πολύ βασικός που ταιριάζει στο θεσμό των μικροπιστώσεων είναι η εκπαίδευση. Περισσότερο από 7.000 άτομα έχουν εκπαιδευτεί όλα αυτά τα χρόνια μέσω των δράσεων της ΑΦΗ. Αυτό γίνεται με διάφορους τρόπους. Γίνεται κατά κύριο λόγο με έναν προσωπικό σύμβουλο που αναθέτουμε σε κάθε αίτηση που λαμβάνουμε, έτσι ώστε να δημιουργηθεί το επιχειρηματικό πλάνο. Για μας είναι κέριο ο επιχειρηματίας που θέλει να πετύχει να πάρει τη βοήθεια που χρειάζεται για να δημιουργήσει ένα βιώσιμο επιχειρηματικό πλάνο. Δηλαδή δεν είμαστε της λογικής να δώσουμε τα λεφτά, να εκταμιεύσουμε και να περιμένουμε μετά να τον ενοχλήσουμε μόνο όταν είναι η ώρα της αποπληρωμής. Σε καμία περίπτωση αυτό δεν ισχύει. Αυτό που θέλουμε είναι λοιπόν να τον κάνουμε να σταθεί στα πόδια του, να δημιουργήσει το επιχειρηματικό του πλάνο και να πάει βήμα-βήμα την επιχείρησή του παρακάτω. Ταυτόχρονα διοργανώνουμε διάφορα σεμινάρια, διοργανώνουμε εκπαιδευτικές δράσεις. Έχουμε συνεργασία με το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο, με το Τμήμα το Οικονομικό για την παροχή, για την εκπαίδευση. Δημιουργούμε κομμάτι σημαντικό είναι η δικτύωση, δηλαδή να μπορεί ο επιχειρηματίας να συνυπάρχει στο επιχειρηματικό πλαίσιο και στο οικοσύστημα με ανάλογου είδους επιχειρήσεις, όπως επίσης και δίνουμε τη δυνατότητα προσωποποιημένης καθοδήγησης, το mentoring που λέμε. Οι εκπαιδεύσεις είναι είτε ασύγχρονες είτε παρέχονται ζωντανά και είναι, όπως είπα, κύριος στόχος η ενδυνάμωση και η υποστήριξη των επιχειρηματιών. Αυτά όσον αφορά την εκπαίδευση. Τώρα, συγκεκριμένα για το πρόγραμμα το οποίο μιλάμε σήμερα, για το ΤΕΠΙΚ, ήθελα να δώσω απλά μια μικρή εικόνα στο στατιστικών μεγεθών από τις αιτήσεις που έχουμε λάβει. Όπως θα δείτε, υπάρχει η αναλογία ανδρών και γυναικών, γυναική επιχειρηματικότητα και γενική επιχειρηματικότητα, αν το πούμε με τους όρους του προγράμματος, είναι περίπου στο πάνω από 40% γυναική επιχειρηματικότητα, πάνω από 50% γενική. Υπάρχει έτσι μια βάση στα αστικά κέντρα. Παρ' όλα αυτά τα νούμερα στα μη μητροπολιτικά κέντρα είναι αρκετά μεγάλα, το οποίο είναι πολύ ενθαρρυντικό. Και ως προς τους κλάδους δραστηριότητας, όπως θα ανέμενε κανείς, οι υπηρεσίες είναι στο επίκεντρο. Ακολουθεί η γεωργία, η μεταποίηση και η εκπαίδευση. Χωρίς να θέλω να πάρω άλλο χρόνο, θα ήθελα να πω ότι το πρόγραμμα αυτό σίγουρα είναι το σωστό βήμα για τους ανθρώπους που θέλουν να επιχειρήσουν, γιατί στην Ελλάδα τα παίρνουμε όλα λίγο εύκολα και με στραβό μάτι. Δηλαδή, το τραπεζικό σύστημα, ο δανεισμός έχει κάπως δαιμονοποιηθεί. Θεωρώ ότι με δράσεις σαν για αυτές γίνονται τα πράγματα λίγο πιο απλά. Κάνουν λίγο πιο απτό το βήμα στο πώς μπορεί να ιδρυθεί και να αναπτυχθεί μια επιχείρηση. Η συγκεκριμένη δράση στην ανάπτυξη, αφού θέλει να είναι τουλάχιστον ένα έτος. Αυτό λοιπόν βοηθάει τους επιχειρηματίες να κάνουν το επόμενο βήμα. Και πρέπει οι άνθρωποι που απευθύνονται στα ιδρύματα μικροχρηματοδοτήσεων να το έχουν καλά αυτό υπόψη. Ότι για μας η εκπαίδευση, η βιωσιμότητα και η ενδυνάμωση των επιχειρήσεων είναι το πρώτο στο βήμα. Δεν είμαστε τράπεζες, δεν λειτουργούμε με τραπεζικούς όρους. Αυτά όσον αφορά το υπάρχον πρόγραμμα. Στην ΑΦΗ καλύπτουμε προφανώς κάθε γωνιά της Ελλάδας. Δεν υπάρχει περιορισμός. Έχουμε γραφεία Αθήνα Θεσσαλονίκη, αλλά δεν υπάρχει περιορισμός από πού μπορούμε να λάβουμε αιτήσεις. Όπως δεν υπάρχει και επαγγελματικός περιορισμός.
σε όλους τους κλάδους. Όπως είδατε, έχουμε μεγάλη εμπειρία, μπορούμε να καλύψουμε οποιαδήποτε περίσταση. Αξιολογείται κάθε περίσταση ξεχωριστά, κάθε πλάνο ξεχωριστά, με σκοπό να βοηθήσουμε στην επίτευξη του οράματος του επιχειρηματία. Αυτά, για να μην σας κουράσω παραπάνω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ. Ήταν σαφής η διαφορά, μάλλον τα πρόσθετα που δίνει, όπως το αναφέρατε κι εσείς. Δεν είναι μια τράπεζα, είναι ένας φορέας ο οποίος έχει ένα συνολικό πλάνο και το βλέπει. Αρκετά ερωτήματα που θα βοηθήσουν μετά στη συνέχεια και εκεί θα έχει και πρακτικό ενδιαφέρον και στα διαδικαστικά. Έχω καταγράψει αρκετά. Σας ευχαριστούμε πραγματικά. Ένας φορέας ο οποίος τονίζει πάρα πολύ το σημαντικό που είναι και για μας, το τρίπτυχο εκπαίδευση, ενδυνάμωση και υποστήριξη. Μια απλή χρηματοδότηση από μόνη της έχουμε δει και εμπειρικά, ακόμα και σε ατομικό επίπεδο, αν δεν έχω δηλαδή αν δεν έχω ένα σχέδιο, ένα εφικτό σχέδιο, αν δεν έχω δουλέψει κάτι, όσα λεφτά και να πάρω τα χέρια μου, το αποτέλεσμα δεν θα είναι το προσδοκόμενο. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ και περνάμε στον κύριο Στάμκο. Είναι το επόμενο ίδρυμα, είναι στις έξυπνες μικροπιστώσεις, Microsmart ο φορέας. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Στάμκο, ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα από τη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Να κάνω λίγο μια share screen την οθόνη μου. Νομίζω ότι βλέπετε. Φαίνεται. Βεβαίως, ναι, βλέπουμε πολύ Ωραία. καλά. Λοιπόν, Ωραία. καλησπέρα ξανά και από τη Microsmart. Είμαστε το πρώτο ανεξάρτητο, χωρίς συμμετοχή τραπεζών, αποκεντρωμένο, γιατί έχουμε τη Θεσσαλονίκη. Είμαστε από τα ελάχιστα γενικώς τραπεζικά ιδρύματα που έχουμε έδρα εκτός Αθηνών και εντελώς ψηφιακό ίδρυμα μικροπιστώσεων. Εντάξει, έχουμε κληθεί να λύσουμε το γνωστό πρόβλημα της έλλειψης χρηματοδότησης της οικονομίας στη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα γενικώς, όταν έχεις πάνω από 800.000 επιχειρήσεις που δεν έχουν πρόσβαση σε τραπεζικό δανεισμό στη χώρα. Κάτι έπρεπε να κάνει. Εμείς προτείναμε και επιμείναμε για πολλά χρόνια την ανάπτυξη του θεσμού των μικροπιστώσεων και έχοντας σαν μπούσουλα τον κώδικα καλό πρακτικό για τις μικροπιστώσεις, φτιάχτηκε ειδικό νομικό πλαίσιο που μας επιτρέπει να λειτουργήσουμε. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο φτιάξαμε τη Microsmart μέσα από την ιστοσελίδα μας microsmart.gr, είναι όλη η πληροφορία. Τι παρέχουμε, πέρα από τα δάνεια που έχουν εγγύηση του Ευρωπαϊκού Επενδυτικού Ταμείου, δάνεια με τη χρηματοδότηση της Ελληνικής Αναπτυξικής Τράπεζας, leasing και εγγυητικές επιστολές μέχρι 25.000 ευρώ αυτή τη στιγμή. Κάποια στιγμή θα ανέβει το όριο, αλλά τέλος πάντων και τώρα είμαστε εκεί. Χωρίς φυλά γράμματα και περίεργες διαδικασίες, πιτώ και ανάλογα με το προφίλ του πελάτη και καλύπτουμε όλη την Ελλάδα. Και έτσι έχουμε έδρα την Θεσσαλονίκη. Και γιατί να έρθει κάποιο σε εμά, γιατί δεν είμαστε τράπεζα, έχουμε λίγο διαφορετική κουλτούρα και λογική. Είμαστε απλοί, γρήγοροι, διαφανεί, ανταποκρινόμαστε άμεσα και τα ιδρυτικά μα μέλη είναι ιδρύματα του εξωτερικού που έχουν πάνω από 20 χρόνια λειτουργία στο θεσμό των μικροπιστώσεων στα Βαλκάνια. Οπότε ξέρουμε καλά το αντικείμενο και το τι πρέπει να κάνουμε. Έχουμε πλήρη υποστήριξη από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από το Ευρωπαϊκό Επενδυτικό Ταμείο σε θέματα εγγυήσεων, σε θέματα κατάρτιση και είμαστε πρόσθετα πιστοποιημένοι σύμφωνα με τον κώδικα δεοντολογία, γεγονό που διασφαλίζει και του δανειολήπτε ότι δεν κάνουμε πράγματα περίεργα και του επενδυτέ εμά ότι έχουμε κάποια διαδικασία ξεκάθαρη, σαφή και ελεγχμένη. Πώ το κάνουμε όλο αυτό? Ηλεκτρονικά μέσα από το site μα, συμπληρώνει κάποιο μια απλή φόρμα που έχει ουσιαστικά δύο έγγραφα, τίποτα παραπάνω, και κάποιε άλλε πληροφορίε που χρειάζεται να μα δώσει. Μεταβαίνει αυτόματα μετά στο KYC, τη Γενική Γραμματεία Πληροφορικών Συστημάτων, που κάνουμε άντληση στοιχείων ταυτότητα. Ακολουθούν δύο εργαλεία τεχνητή νοημοσύνη που έχουμε αναπτύξει. Το ένα είναι δεδομένα από τι τράπεζε, από τι κινήσει των τραπεζικών λογαριασμών του, και το δεύτερο είναι ένα ψυχομετρικό τεστ που έχουμε αναπτύξει. Οπότε με αυτά τα data κάνουμε κάτι, μια πρώτη αξιολόγηση του πελάτη. Υπάρχει μια πλήρη αίτηση μετά, γιατί εκεί χρειαζόμαστε τα πολλά έγγραφα, και η συνέντευξη, που είναι το πλέον κρίσιμο για μα, γιατί γνωρίζουμε τον πελάτη, μιλάμε μαζί του, συζητάμε τι θέλει να κάνει και πώ θέλει να το κάνει. Χοντρικά τα βήματα είναι αυτά: αξιολόγηση, υπογραφή τη σύμβαση, εκταμείευση, και μετά ακολουθεί το mentoring και η μέτρηση του κοινωνικού αντικτύπου. Ξέρετε, στι μικροπιστώσεις πανευρωπαϊκά το κρίσιμο κομμάτι ήταν πάντα αυτό. Το πώ θα μπορέσει να μετρήσει τι κάνουν τα μικροδάνεια και τι κερδίζουμε από ένα μικροδάνειο. Πανευρωπαϊκά ξέρουμε ότι ένα μικροδάνειο δημιουργεί μία μισή νέα θέση εργασία. Εμείς το βλέπουμε ως τώρα η δουλειά μας, υπάρχει και συμβαίνει. Τι δικαιολογητικά χρειαζόμαστε? Όλα είναι στο site, κρεμασμένα αναλυτικά, όλη η πληροφορία. Έχουμε ειδικό κομμάτι για τη SkinSep,
τι χαρτιά χρειάζομαι. Δυστυχώς οι ΣΕΠ θέλουν λίγο περισσότερη χαρτούρα από τις υπόλοιπες επιχειρήσεις, γιατί έχουν και κάποιες ιδιαιτερότητες. Αλλά εντάξει, τα έχουμε όλα εκεί, δεν είναι κάτι κρυμμένο και ούτε κάτι περίεργο που μπορεί κάποιο να ψάχνει να βρει και τα λοιπά. Εντάξει, και το Ταμείο Δύο Κουβέντες τα είπαν και οι προλήστες, δεν χρειάζεται να πω περισσότερα πράγματα. Η μόνη διαφορά σε σχέση με τα προηγούμενα προγράμματα της ΕΑΤ είναι το θέμα του Τηρεσία, ότι ενώ στα υφιστάμενα εργαλεία τότε που ο Τηρεσίας ήταν πάντα κόφτης, σε εμά τον βλέπουμε, δεν είναι κόφτης ντε και καλά, αξιολογείται. Έχει οι μισές επιχειρήσεις που έχουμε εκταμιάσει έχουν ένα πρόβλημα. Ανάλογα με το πρόβλημα όμως, έτσι, δεν είναι όλοι το ίδιο και όλοι το ίδιο τσουβάλι. Έχοντας μια εμπειρία πάνω από 20 χρόνια στη διαχείριση κονδυλίων του ΕΣΠΑ, έχω μάθει να διαβάζω ότι όταν βγαίνει ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ, που για το Ταμείο Μικροπιστώσεων είναι ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ, να διαβάζουμε τι να μην κάνουμε και τι να μην χρηματοδοτήσουμε, γιατί συνήθω εκεί σκαλώνουμε. Υπάρχει αναλυτική πληροφορία μα και στο site τη ΕΑΤ και στο δικό μα το site. Καλό είναι να προσέξουμε λίγο κυρίω του μη επιλέξιμου CAD, γιατί δεν είναι όλε τι δραστηριότητε επιλέξιμε, υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί. Επίση, τι δαπάνε θέλουμε να κάνουμε. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε ως τώρα είναι ότι okay, το κεφάλαιο κίνηση είναι ξεκάθαρο, αλλά έχουμε επιχειρήσεις που δεν μπορούν να προχωρήσουν και θέλουν να πάρουν ένα γραφείο, θέλουν να πάρουν μόνο ένα μηχάνημα, θέλουν να πάρουν ένα φορτηγάκι. Αυτά έχουν όριο το πρόγραμμα, δεν μπορεί να πάρεις μόνο αυτά. Το απάγεια του μπορεί να είναι μέχρι το 40% του δανεισμού. Και επειδή για κάθε ένα δάνειο θα χρειαστούμε τιμολόγια την επόμενη μέρα, αυτά λίγο τα προσέχουμε. Επίσης έχουμε μια πολιτική εμείς κάποια ώρα, δηλαδή δίνουμε δάνεια μέχρι 4 χρόνια, οπότε έχουμε κάποιες διαφοροποιήσεις. Τώρα, στο site μας έχουμε όλες τις πληροφορίες, συχνές ερωτήσεις-απαντήσεις και μάλιστα έχουμε βάλει και τις πιο ζουμερές συχνές ερωτήσεις-απαντήσεις που συνήθως προκαλούν προβλήματα και ζητήματα. Όσον ούπο, μέσα στο επόμενο διάστημα θα έχουμε και πλήρες εκπαιδευτικό βίντεο για τις διαδικασίες που κάνει κάποιος. Μάλιστα, να το δείξω εδώ τώρα. Τα βήματα είναι 4. Θα μπει στο KYC της ΕΑΤ. Μετά θα πρέπει να μπει στο OPSKE και στο ESG Tracker. Το πρώτο βήμα του KYC της ΕΑΤ είναι απλό. Ανεβάζει το πρότυπο business plan που υπάρχει. Και το ESG Tracker είναι επίσης απλό, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Το OPSKE είναι λίγο στριφνό σύστημα και έχει λίγο απαιτήσεις. Τέλος πάντων, έχω αναπτύξει ένα βίντεο το οποίο θα βοηθήσει και να κάνω ο καθένας την κίνηση μόνος του. Συν το δικό μας το site που είναι ξεκάθαρο, έτσι. Τώρα, τι βλέπουμε και αντιμετωπίζουμε. Έχουμε δεχτεί business plan γραμμένα στο χέρι. Σα πληροφορώ, αυτά είναι τα καλύτερα απ' όλα. Έτσι, δηλαδή, ο κόσμο τα κατεβάζει, τα γράφει, τα ανεβάζει, χωρί λόγια στα ράτα, 5 κουβέντες. Είμαι αυτό, κάνω αυτό, το θέλω έτσι, ξεκάθαρα, εύκολα. Αντίθετα, business plan γεμάτα κείμενα, ανάλυση κτλ. Που δεν λένε τίποτα. Εδώ δεξιά έχουμε ένα σχέδιο το οποίο ήταν 39 σελίδες, ένα Ινστιτούτο Συνδική στην Αθήνα. Έγραφε, χωρίς να λέγει τίποτα. Δηλαδή, δεν υπήρχε τόσο λόγο για τόση πολλή πληροφορία. Απ' την άλλη, τι αντιμετωπίζουμε και βλέπουμε. Αριστερά, θα δείτε, μια εταιρεία έχει τζίρο 64 χιλιάρικα στο δεύτερο χρόνο τη. Θέλει δεξιά να πάρει ένα μικροδάνειο που θα της μεγαλώσει το τζίρο σε 350 χιλιάρικα ξαφνικά μέσα σε 2 χρόνια. Αυτό λίγο δεν πατάει. Δηλαδή, δεν μπορεί να το πει ότι είναι και σοβαρό, ας πούμε. Να είμαστε λίγο λογικοί στι προβλέψει, τα κοιτάμε. Ταυτόχρονα η ίδια εταιρεία κέρδη δεν έβγαλε ποτέ στη ζωή τη και μάλιστα ο τζίρο ήταν. Οι ζημιέ τη ήταν διπλάσια από το τζίρο τη. Και δεν μιλάμε μια εταιρεία εντάσσεω κεφαλαίου που να έχει ψηλά προσθέσει. Ήταν ένα σούπερ μάρκετ. Οπότε κάποια πράγματα θέλουν λίγο προσοχή. Δεν είναι τόσο απλό. Ε, Επίση να πω ότι μιλάμε για δάνεια, δεν είναι επιδότηση, άρα είναι δάνειο που πρέπει να αποπληρωθεί. Οπότε πρέπει να έχουμε αυτό στο μυαλό μα. Καλό είναι να χρησιμοποιούμε το πρότυπο business plan που έχει ανεβάσει η άτομο, το οποίο είναι πάρα πολύ σαφέ. Είναι και στο Word, το υπογράφουμε και το ανεβάζουμε. Έχουμε κόψει επιχειρήσει που ανεβάζουν ό,τι να είναι. Δηλαδή, μου ανέβασε κάποιο ένα τοπογραφικό προχθέ. Εντάξει, πολλά πράγματα έχω κάνει στη ζωή μου. Κληρονομικό χάρισμα δεν έχω όμως για να καταλάβω από αυτό το τοπογραφικό τι θέλει να κάνει η επιχείρηση. Έτσι, πρέπει να έχουμε μια ξεκάθαρη εικόνα τι θέλει να κάνει και πώς θέλει να το κάνει. Μπορούμε να κάνουμε τη ισότητα την των μικροπιστώσεων, αλλά να ξέρετε το όριο είναι 25.000 ευρώ συνολικά. Δεν σημαίνει ότι θα πάρουμε 3 δάνεια των 25, άρα σύνολο 75 όλα καλά. Υπάρχει ένα κόφτη, υπάρχει ένα χωροφύλακα που λέγεται Τηρεσία, που όλη η πληροφορία ανεβαίνει επάνω, την παρακολουθούμε, άρα θα χτυπήσει, θα το δούμε, θα το καταλάβουμε. Μην μπούμε εκεί. Θα χρειαστούμε τιμολόγια, οπωσδήποτε πρέπει να έχει προσοχή αυτό. Δεν βιαζόμαστε, γιατί θα κάνουμε μια αίτηση, θα πάρετε απάντηση εντός δεκαημέρου μέσα από το site της ΕΑΤ, δεν γίνεται νωρίτερα. Και εντάξει, μπορεί να χρησιμοποιούμε μηχανές για να κάνουμε την αξιολόγηση για τις αιτήσεις, αλλά είμαστε άνθρωποι. Προσέχουμε ειδικά στους αγρότες, έχουμε πολλούς αγρότες που βάλουν έτσι άνευ λόγου και σε εμά.
Προσέχουμε επίση συμβούλου εκεί έξω που υπάρχουν διάφοροι που υπόσχονται πράγματα στο να φτιάξουν φακέλου και ανεβάζουν άδειου φακέλου ή business plan κενά, ή ανεβάζουν business plan που στο τέλο του δρόμου σου λέει: Ναι, έχω μια εταιρεία που θέλει ένα δάνειο, αλλά στη ζωή τη ποτέ δεν πρόκειται να ξαναβγάλει κέρδη. Έχω αριστερά ένα case εδώ πέρα το οποίο ήταν λίγο κωμικό. Δηλαδή, λες, OK, πώ επιβιώνει αυτή η εταιρεία, ας πούμε, εν τέλει, στο τέλο του δρόμου. Ε, οπότε, λίγο πολύ αυτή είναι η διαδικασία, αυτή είναι η ομάδα μα. Χρησιμοποιούμε εργαλεία τεχνητή νοημοσύνη για τη δουλειά μα, αλλά αξιολογούμε ανθρώπου, δεν αξιολογούμε μηχανέ. Και να πω γενικώ στα κριτήρια αξιολόγηση που με ρωτάνε αρκετοί, ότι ναι, μπορεί να έχουμε οικονομικά, μπορεί να κοιτάμε την υπηρεσία, μπορεί να κοιτάμε την ιστορία τη επιχείρηση. Εν τέλει, οι περισσότεροι κόβονται στη συνέντευξη και στην επικοινωνία μα εκεί πέρα, είτε γιατί μα λένε ψέματα, είτε δηλαδή έχω μια πολύ βαριά ιστορία στην υπηρεσία και σου λέει συνέντευξη: Εγώ δεν παίρνω δάνεια, δεν ασχολούμαι με δάνεια, δεν έχω καμία σχέση με τράπεζε, δεν κάνω τίποτα. Και του λε: Όλα αυτά τι είναι, γιατί δεν μου λε την αλήθεια για να σε βοηθήσω. Μα μου διάφορα. Ή έχουμε πάει και σε επιχειρήσεις, έχουμε δει επιχειρήσεις που η επιχειρηματία, η σύζυγος, η κόρη, ουσιαστικά δεν ήξερε ούτε πόσα καταστήματα έχει, πόσους πελάτες έχει, πόσα εργαζόμενους έχει, τι προϊόντα πουλάει. Οπότε κυρίως εκεί θέλουμε να είναι ειλικρινείς σε αυτούς που μιλάμε, να μας λένε την αλήθεια για να μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Ευχαριστώ. Μαρόδης και πολύ περιεκτικός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Στάμκο. Θέσατε όλα τα ζητήματα. Θα έχουμε σίγουρα ερωτήματα. Αναφερθήκατε και στον Τηρεσία. Υπάρχουν και ερωτήματα. Βέβαια, εδώ να σημειώσω και να το πω σε όλους ότι τα ατομικά μου, οι ατομικές μου οφειλές σαν άτομο δεν μεταφέρονται στην ΚΙΝΣΕΠ, γιατί με βάση το θεσμικό πλαίσιο δεν είμαι ιδιοκτήτρια. Δεν είμαι καν συνιδιοκτήτρια όντας μέλος σε μια ΚΙΝΣΕΠ. Αλλά φυσικά είναι ένα ερώτημα που θα πρέπει να μπει ανοιχτά και έχει τεθεί και από εμά. Αναφερθήκατε στο mentoring και στις διαδικασίες. Θα υπάρξουν και ερωτήματα όπου θα δοθούν και οι απαραίτητες διευκρινήσεις και για τα κριτήρια αξιολόγησης, τεράστιο κεφάλαιο. Όπως είπατε, οι KINSEP, οι κοινωνικές επιχειρήσεις, είναι μια ειδική κατηγορία, πονεμένη ιστορία που θα πρέπει όμως κάποια στιγμή να λυθεί και που θα πρέπει και από την πλευρά τους και το ίδιο το οικοσύστημα, ο χώρος, να μπορέσει έτσι και με πρωτοβουλίες και να αναδείξει αυτό που γίνεται στην πραγματικότητα, ότι όταν μιλάμε για χρηματοδοτικά εργαλεία, μιλάμε για να καλύψουμε και το εννοούμε, να κάνουμε δράσεις οι οποίες αφήνουν κοινωνικό αποτύπωμα, χωρίς αυτό φυσικά, όπως λέτε, να σημαίνει, και κυρίως όταν πρόκειται για ένα δανεισμό, για μια πίστοση, ότι εν λευκό κάποιος δίνει εν λευκό, είτε αυτά είναι χρήματα από οπουδήποτε και αν προέρχονται, είτε από πρόγραμμα, είτε οτιδήποτε. Το ότι εγώ λέγομαι Κοντονάσιου και μ' αρέσει να ασχολούμαι με το να φτιάχνω καλοπιστικά φυτά και τα λεφτά να τα δίνω για το καλό, αν σας τα αναφέρω απλά και μόνο, δεν είναι φυσικά ο λόγος μου, απλά και μόνο μια εγγύηση ή η ιδέα μου, όσο καλές προθέσεις και να έχω. Αυτό από ό,τι είπατε και φαίνεται είναι σαφές και είναι και αυτονόητο κάποια στιγμή. Γι' αυτό μιλάμε και για επιχειρηματικό σχέδιο, την ικανότητα που έχω να το αναπτύξω αυτό και όλα τα άλλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν σας ακούμε, κυρία Κοντονάσιου. Αχ, συγχωρήστε με. Τώρα είναι. Θα συνεχίσουμε. Τα προηγούμενα που είπα ακουγόμουν. Ναι, Τα ναι. σχόλια. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με τον επόμενο ομιλητή μας, τον κύριο Αγκυρόπουλο, ο οποίος είναι, είναι και καθηγητής από το Πανεπιστήμιο Πειραιώς. Προφανώς θα έχει και μια εμπειρία και από αυτό το χώρο για την κοινωνική και αλληλεγγύη οικονομία και την κοινωνική επιχειρηματικότητα και είναι και μέλος της διοίκησης του ΚΝΕΔΕ. Κύριε Αγκυρόπουλο, σε εσάς και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την άμεση ανταπόκρισή σας και τη δική σας ανταπόκριση. Έχετε το λόγο. Ευχαριστούμε και εμείς, κυρία Κοντονάσιο. Ευχαριστώ και εγώ προσωπικά και συγχαρητήρια για την τόσο μεγάλη συμμετοχή. Μπράβο σας. Λοιπόν, εμείς είμαστε από το TMEDE Microfinance Solutions. Μιλάμε για είναι αδειοδοτημένος ο φορέας μας από την Τράπεζα της Ελλάδος. Λειτουργούμε στο πλαίσιο του νόμου 4701 του 2020. Η επιχειρησιακή λειτουργία του φορέα μας ξεκίνησε τον Ιούνιο του 2023.
Ε, Αυτό που νομίζουμε ότι μας ξεχωρίζει είναι ότι η παροχή μικροπιστώσεων γίνεται αποκλειστικά και μόνο μέσω ψηφιακής εφαρμογής, ε, τόσο από υπολογιστή λάπτοπ όσο και από εφαρμογή σε κινητό, σε τάμπλετ, σε οποιαδήποτε πλατφόρμα, είτε της Apple είτε της Google. Είμαστε μέλη της Ελληνικής Ένωσης Τραπεζών, είμαστε μέλος του Ευρωπαϊκού Δικτύου Φορέων Μικροχρηματοδότησης. Συνεργαζόμαστε με το Ευρωπαϊκό Ταμείο Επενδύσεων, όπου παρέχουμε εγγυημένα μικροδάνεια κάτω από το πρόγραμμα InvestEU. Η εφαρμογή μας έχει έτσι βραβευτεί κιόλας ως ένα καινοτόμο ψηφιακό μοντέλο λειτουργίας. Ξεκινώντας το 2023, εμείς απευθυνόμασταν μόνο στα μέλη του Ταμείου Μηχανικών Εργοληπτών Δημοσίων Έργων. Είτε μιλάμε για φυσικά πρόσωπα, είτε μιλάμε για πολύ μικρές οντότητες. Η χρηματοδότηση και τότε και τώρα είναι έως 25.000 ευρώ για 5 έτη. Αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα δεν εντάσσεται στο πρόγραμμα TEPIC 3, είναι καθαρά δικό μας, σε συνεργασία με τον EIF, όπως είπα. Και προϋπήρχε πριν το TEPIC. Θα μιλήσω και για το TEPIC 3 αναλυτικά στη συνέχεια. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με την εκπαίδευση και την παροχή συμβουλευτικής, την καθοδήγηση, παρέχουμε πλήρεις υπηρεσίες. Συνεργαζόμαστε προφανώς και με το Πανεπιστήμιο Πειραιώς, αλλά και με το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Προσφέρουμε προγράμματα e-learning από το ΚΕΔΙΒΗΜ του Πανεπιστημίου Πειραιώς, στα οποία οι ενδιαφερόμενοι, οι δανειολήπτες λαμβάνουν και πιστοποιητικό παρακολούθησης. Φυσικά υπάρχει και η εξατομικευμένη καθοδήγηση των δανειοληπτών, το mentoring, με ένα έτσι αρκετά ευρύ, θα έλεγα, δίκτυο μεντόρων από την ακαδημαϊκή κοινότητα, αλλά και από έμπειρους επαγγελματίες της αγοράς. Πάμε λίγο στο TEPIC 3. Το TEPIC 3, το συνολικό χαρτοφυλάκιο του Ταμείου Μικροπιστώσεων, αναμένεται να φτάσει μέχρι τα 83 εκατομμύρια. Εδώ να πω ότι ήδη, όπως σωστά είπαν οι εκπρόσωποι της Αναπτυξιακής Τράπεζας, ουσιαστικά η ανακοίνωση του προγράμματος έγινε στα τέλη Γενάρη, αλλά τώρα είναι αρκετά φρέσκο το πρόγραμμα. Τις τελευταίες εβδομάδες έχουν αρχίσει να υλοποιούνται τα πρώτα δάνεια, και θα ήθελα να πω εδώ ότι η συμμετοχή είναι κάτι περισσότερο από ενθαρρυντική. Υπάρχει ιδιαίτερα υψηλή συμμετοχή στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Σε ό,τι έχει να κάνει με τη γενική επιχειρηματικότητα, η επιδότηση του επιτοκίου ανέρχεται στο 60%. Κάτι το οποίο τελικά στον αποδέκτη, στο δανειολήπτη, στο δικό μας φορέα, στο TMEDE Microfinance Solutions, αντανακλάται σε ένα επιτόκιο μέγιστο τελικό της τάξης του 4% για ό,τι έχει να κάνει με τη γενική επιχειρηματικότητα. Σε ό,τι έχει να κάνει με τη γυναική επιχειρηματικότητα, εκεί η επιδότηση του επιτοκίου είναι υψηλότερη, ανέρχεται στο 75%, και ως εκ τούτου, ξαναλέω, στο δικό μας φορέα, το μέγιστο τελικό επιτόκιο φτάνει έως 2,5% τελικό. Τα δάνεια αφορούν ποσά από 3 έως 25.000 ευρώ. Καλύπτουν, όπως είπαν και οι προηγούμενοι ομιλητές, και τόσο κεφάλαιο κίνησης όσο και κεφάλαιο εξοπλισμού και ανάπτυξης της επιχείρησης. Η διάρκεια τους φτάνει έως 96 μήνες. Υπάρχει και 6 μήνες περίοδος χάριτος. Στο TMEDE Microfinance Solutions έχουμε επιλέξει έτσι, να μην υπάρχουν καθόλου έξοδα φακέλου. Σημαντικό το γεγονός ότι, όπως και ο νόμος ορίζει, η συγκεκριμένη χρηματοδότηση δεν απαιτεί εξασφαλίσεις.
Στη δική μας την περίπτωση η συνεργαζόμενη τράπεζα είναι η Attica Bank, κάτι βέβαια το οποίο δεν σημαίνει κάτι για το δανειολήπτη. Τα ποσά εκταμιεύονται σε οποιαδήποτε τράπεζα έχει ο συγκεκριμένος δανειολήπτης. Ε, Απλά η δική μας συνεργαζόμενη τράπεζα είναι η Attica Bank. Τέλος, αναφέρθηκαν και οι προηγούμενοι στην επιχορήγηση που υπάρχει μέσω αυτού του προγράμματος, τα 900 € ανά αφημί, ανά δανειολήπτη συνολικά, τα οποία καλύπτουν όλες τις προηγούμενες υπηρεσίες που ανέφερα, τόσο τα προγράμματα e-learning όσο και τα προγράμματα καθοδήγησης, σύγχρονη ή ασύγχρονη. Τώρα, σύμφωνα πάλι με τον νόμο 4701 του θεσμού των μικροχρηματοδοτήσεων, δικαιούχοι είναι πολύ μικρές επιχειρήσεις, τα φυσικά πρόσωπα για τη σύσταση πολύ μικρών επιχειρήσεων, φυσικά πρόσωπα που ασκούν ατομική επιχειρηματική δραστηριότητα, καθώς επίσης και άτομα που ανήκουν σε ευάλωτα κοινωνικές ομάδες. Αυτά λέει ο νόμος. Και τέλος, ο νόμος αναφέρει και τους φορείς κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, προκειμένου να καλύψουν τις επενδυτικές και λειτουργικές ανάγκες τους. Πιο συγκεκριμένα, και μπορούμε να κάνουμε μεγαλύτερη ανάλυση σε αυτό, είναι να βρείτε πληροφορίες και στο site της Αναπτυξιακής Τράπεζας για τις κινσέπ που αποτελούν συγκεκριμένη νομική μορφή, η οποία υπάγεται στους φορείς κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Γνωρίζουμε ότι έχουν ορισμένη νομική δομή. Ουσιαστικά μπορούν να μπουν στο πρόγραμμα το συγκεκριμένο του ΤΕΠΙΧ 3 εκείνες οι κινσέπ οι οποίες πληρούν αυτούς τους δύο βασικούς κανόνες. Δηλαδή η δημόσια συμμετοχή δεν πρέπει να υπερβαίνει το 1/3 των μελών τους και εμπίπτουν στις εξαιρέσεις που προβλέπει ο 4430. Υπάρχουν αναλυτικά τα συγκεκριμένα κριτήρια. Συνεπώς υπάρχουν κιντσέπ που δεν μπορούν να ενταχθούν δυστυχώς στο συγκεκριμένο Ταμείο Μικροπιστώσεων. Τώρα, μπορούμε να επανέλθουμε και με ερωτήματα εκεί και πιο συγκεκριμένα. Πάμε λίγο στη διαδικασία, η οποία λίγο ως πολύ αναφέρθηκε, αλλά νομίζω ότι αξίζει να το ξαναπούμε, γιατί αποτελεί και την πιο συνηθισμένη, αν θέλετε, ερώτηση που δεχόμαστε για αυτό. Τα στάδια της υποβολής ενός αιτήματος χρηματοδότησης είναι ουσιαστικά 4, ίσως συν 1, το οποίο αφορά τον ESG tracker. Αρχικά πρέπει η επιχείρηση να καταρτήσει το δικό της επιχειρηματικό σχέδιο. Όσα αναφέρθηκαν νωρίτερα είναι απολύτως σωστά και τα βλέπουμε και εμείς και τα επιβεβαιώνουμε και από τον κύριο Στάμκο. Στη συνέχεια πρέπει να μπει στην πλατφόρμα KYC της ΕΑΤ. Εδώ παραθέτω λίγο το σύνδεσμο όπου μπορούν εύκολα οι συμμετέχοντες να μπουν. Στη συνέχεια μεσολαβούν 10 ημέρες ως ότου λάβουν τη θετική απάντηση από τα ιδρύματα, από τους φορείς μικροχρηματοδοτήσεων. Εν συνεχεία μπαίνουν στο πληροφοριακό σύστημα OPSCE. Βλέπετε εδώ επίσης το σύνδεσμο. Και τέλος, στη δική μας την περίπτωση, έρχονται και εφόσον επιλέξουν εμάς ως φορέα μικροχρηματοδότησης, μπαίνουν μέσα στην εφαρμογή μας. Στη συγκεκριμένη εφαρμογή, το TMEDE MFS App, είτε από το κινητό τους, είτε από τον υπολογιστή τους, αυτό που χρειάζεται οπωσδήποτε να έχουν είναι τον κωδικό που έλαβαν από το προηγούμενο βήμα, από το OPSCE, το έντυπο της αίτησης χρηματοδότησης και το ESG Tracker Performance Report, το οποίο το λαμβάνουν από το site της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας. Την εφαρμογή, αν κάποιος θέλει να την αναζητήσει εκτός των δύο stores της Apple και της Google, μπορεί να συνδεθεί απευθείας μέσω του website μας Microfinance, κάνοντας αίτημα δανείου. Η χρήση πρέπει σίγουρα, για να συνδεθούν στην εφαρμογή, να χρησιμοποιήσουν τους κωδικούς TaxNet, τόσο του νομίμου εκπροσώπου
της Kinsep, όσο και της ίδιας της εταιρείας. Εν συνεχεία, βήμα-βήμα τους πηγαίνει ένας wizard όπου γίνεται μια ταυτοποίηση, γίνεται μια συνομιλία live με έναν εκπρόσωπό μας προκειμένου να ενταχθεί ο νόμιμος εκπρόσωπος στο σύστημά μας, και αμέσως μετά από αυτό, δεν διαρκεί περισσότερο από 5 με 7 λεπτά η όλη διαδικασία, προχωρούν συγκεκριμένα στο αίτημα, όπου εκεί θα πρέπει να ανεβάσουν, εκτός από τα οικονομικά στοιχεία, κάποιες υπεύθυνες δηλώσεις, όλα αυτά τα γραφειοκρατικά έγγραφα, τα οποία όμως είναι αρκετά σημαντικά και για εμάς και για την ελληνική αναπτυξιακή, προκειμένου να ολοκληρωθεί το αίτημα. Όπως είπα και στην αρχή, λαμβάνουμε αρκετά, θα έλεγα πάρα πολλά μηνύματα. Να έχουμε όλη υπομονή, σιγά σιγά όλα τα αιτήματα αξιολογούνται και προχωρούν είτε θετικά είτε αρνητικά. Αυτά προς το παρόν. Μπορούμε να συνεχίσουμε και με ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ. Μία ερώτηση διευκρινιστική, γιατί θα πάμε στα επόμενα. Αναφερθήκατε με το άρθρο 14 και αναφερθήκατε στο 1 τρίτο των μελών μέσα στην παρουσίαση σε ό,τι αφορά τις Kinsep, νομίζω. Προσπάθησα. Ναι, μπορείτε να το εξηγήσετε λίγο? Υπάρχει και το ερώτημα και να είναι λίγο διευκρινιστικό. Δεν το έχω και εγώ μπροστά μου το άρθρο τώρα. Ότι η δημόσια συμμετοχή, είτε μιλάμε από είτε από οτιδήποτε άλλο στην Kinsep, δεν θα πρέπει να υπερβαίνει το 33% του μετοχικού κεφαλαίου της Kinsep. Να διευκρινίσω ότι δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση, γιατί δεν έχουμε μετοχικό κεφάλαιο, έχουμε μέρισμα το οποίο είναι ισόποσο σε όλες, και δημόσια συμμετοχή στη διοίκηση, στην Kinsep είναι μόνο στις Kinsep ένταξης, και είναι σημαντικό αυτό και θα πρέπει να ληφθεί υπόψη. Θα έχουμε μια αλληλογραφία να σας ενημερώσουμε σχετικά. Πολύ ευχαρίστω. Ο νόμος 4430 το αναφέρει. Ακριβώς, είναι ο νόμος μας και ακριβώς έχει μια συλλογιστική για την ένταξη, και που είναι και, εντάξει, έχουν και τις μεγαλύτερες δυσκολίες. Στις άλλες περιπτώσεις δεν έχουμε συμμετοχή μελών του δημόσιου τομέα και δεν υπάρχουν, τα μερίσματα είναι ισόποσα σε εμάς. Και επίσης το χαρακτηριστικό είναι ότι δεν διανέμονται και τα κέρδη. Επίσης δεν υπάρχουν μερίσματα όμως, είναι σημαντικό. Υπάρχουν ισόποσες συμμετοχές και κάποιες προαιρετικές μερίδες που και αυτές είναι περιορισμένες για λόγους ευνόητους. Ίσως γι' αυτό αναφέρει ο νόμος το 1 τρίτο των μελών. Ακριβώς. Δεν μιλάει για μετοχικό κεφάλαιο. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά πάρα πολύ επεξηγηματικά όλα όσα αναφέρατε, σε ό,τι αφορά και τη διαδικασία και τα ποιοτικά ζητήματα που μπαίνουν και που θα πρέπει σίγουρα να τα λάβουμε υπόψη. Πολλά ερωτήματα μπαίνουν από όλους μας και είμαστε εδώ για να τα δούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά κι εγώ. Να είστε καλά. Περνάω τώρα ο επόμενος και τελευταίος ομιλητής μας. Θα έχουμε έτσι και το χρόνο να μιλήσουμε, που περισσότερο είναι αρκετά τα ερωτήματα που έχουν μπει και πριν και τώρα να τα κουβεντιάσουμε. Τελευταίος ομιλητής μας, ο κύριος Τουρναβίτης. Προέρχεται από το χώρο των τραπεζών, αλλά όχι των συστημικών τραπεζών. Είναι από την Συνεταιριστική Τράπεζα Καρδίτσας και η ίδια με τα χαρακτηριστικά σε ευρωπαϊκό επίπεδο που δίνονται σε ό,τι αφορά την κοινωνική και αλληλέγγυα οικονομία. Διορθώστε με αν κάνω λάθος, είναι ένας φορέας κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Είναι μια συνεταιριστική τράπεζα, περισσότερο φιλική αν θα λέγαμε σε ό,τι αφορά τα προβλήματα και προσβασιμότητας σε χρηματοδοτικά εργαλεία και στους φορείς μας της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, με τις δυσκολίες όμως που παραμένουν και υπάρχουν και τις γνωρίζει και ο ίδιος και όλοι μας. Κύριε Τουρναβίτη, θα μας δώσετε μια ευρύτερη διάσταση πλέον σε ό,τι αφορά τις μικροπιστώσεις, τις δυσκολίες που είδατε εσείς να αντιμετωπίζουν οι φορείς και σε αυτό το κομμάτι, ώστε να συμπληρώσουμε έτσι όσο μπορούμε το κομμάτι των μικροπιστώσεων. Σας ευχαριστώ πολύ και για τη συμμετοχή σας, την άμεση ανταπόκρισή σας. Ευχαριστώ. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Αρχικά θα ήθελα να αποδείξω και να πω ότι δεν είναι κακό να είσαι σε τράπεζα. Αρκεί να έχεις στον πυρήνα της λειτουργίας σου ως επίκεντρο τον άνθρωπο, τον πελάτη,
και πώς μπορείς να δημιουργήσεις κατάλληλες προϋποθέσεις ώστε πραγματικά να δημιουργήσεις τις προϋποθέσεις για ένα καλύτερο περιβάλλον, όχι μόνο στην περιοχή σου, αλλά και ευρύτερα. Θα μου επιτρέψετε λίγο να διαμοιράσω λίγο την παρουσίαση, νομίζω ότι βλέπετε, και να πω έτσι λίγα πράγματα για την τράπεζά μας πρώτα. Ξεκινώντας ότι είμαστε ένας οργανισμός που λειτουργεί τα τελευταία 30 χρόνια. Δεν είμαστε, να το πω έτσι, χθεσινοί στο χώρο. Λειτουργούμε εδώ και 30 χρόνια υποστηρίζοντας μέσω των 6 καταστημάτων που διαθέτουμε μέχρι στιγμής πάνω από σχεδόν 50.000 πελάτες. Είμαστε μια αμιγώς συνεταιριστική τράπεζα, που σημαίνει ότι δεν έχουμε κανέναν μεγαλομέτωχο στο τοπικό μας κεφάλαιο. Η δύναμή μας, και λειτουργούμε πάντα υπό φιλία των πάνω από σχεδόν 17.000 μέλη πλέον. Είμαστε μέλη της Ένωσης Συνεταιριστικών Τραπεζών Ελλάδος. Είμαστε μία από τις 4 συνεταιριστικές τράπεζες που έχουν απομείνει στη χώρα μας, οι οποίες έχουν συνολικά ένα αρκετά εκτεταμένο δίκτυο καταστημάτων και ένα αρκετά ευρύ δίκτυο, θα έλεγα, μελών. Σύντομα, έχουμε παρουσία στις πόλεις της Καρδίτσας και της Λάρισσας και πολύ σύντομα τον επόμενο μήνα ανοίγουμε και στην πόλη του Βόλου. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν εξυπηρετούμε πελάτες από όλη την Ελλάδα μέσω των ηλεκτρονικών υπηρεσιών αρκετά σύγχρονων που παρέχουμε, υπηρεσιών ηλεκτρονικής τραπεζικής που παρέχουμε στους πελάτες μας. Μας αρέσει να παρουσιάζουμε την τράπεζά μας σαν ένα παγόβουνο, διότι αυτό που βλέπει κάποιος έτσι, αρχικά είναι το μικρό της μέγεθος σχετικά με τις μεγάλες τράπεζες, αλλά η πραγματική μας δύναμη βρίσκεται σε αυτό το οποίο κρύβεται κάτω από την επιφάνεια. Είμαστε μια τράπεζα η οποία δεν έχει δεχθεί και δεν έχει πάρει ποτέ ούτε ένα ευρώ κρατική βοήθεια από κανέναν. Δεν έχουμε στοιχήσει στον Έλληνα και Ευρωπαίο φορολογούμενο ούτε ένα ευρώ. Δεν έχουμε πάρει ούτε ένα ευρώ ενίσχυση της ρευστότητάς μας. Λειτουργούμε αποκλειστικά 30 χρόνια με δικά μας κεφάλαια, με τη δική μας ρευστότητα, με την ρευστότητα που μας εμπιστεύονται τα μέλη και οι πελάτες μας. Έχουμε πολύ ισχυρές συνεργασίες με όλους τους διεθνείς οργανισμούς, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, το Ευρωπαϊκό Ταμείο Επενδύσεων. Είμαστε η μοναδική τράπεζα που συνεργάζεται με την Τράπεζα του Συμβουλίου της Ευρώπης, μέσω των οποίων οργανισμών αντλούμε καλές πρακτικές, προϊόντα και υπηρεσίες, τα οποία στη συνέχεια δίνουμε στους πελάτες μας. Είμαστε μέλη τραπεζικών οργανισμών με άλλα τραπεζικά ιδρύματα που μοιραζόμαστε τις ίδιες αρχές και αξίες, όπως είναι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Ηθικών και Εναλλακτικών Τραπεζών, η Global Alliance for Banking and Values. Είμαστε το πρώτο ελληνικό μέλος του Ευρωπαϊκού Δικτύου Μικροχρηματοδοτήσεων, του European Microfinance Network και του Microfinance Center. Επειδή είμαστε μια τράπεζα, όμως, πρέπει και να μιλάμε και με νούμερα. Είμαστε μια τράπεζα που έχει τις υψηλότερες διαβαθμίσεις rating στην Ελλάδα, αν όχι την υψηλότερη. Είμαστε με α+, πολύ πάνω από το υπόλοιπο τραπεζικό σύστημα, και αυτό στηρίζεται στους πάρα πολύ υψηλούς δείκτες κεφαλαιακής επάρκειας και ρευστότητας που διαθέτουμε. Δεν θα σας κουράσω με νούμερα, αλλά θα σας πω χαρακτηριστικά των διαδικασιών που ακολουθούμε. Είναι ότι ενώ έχουμε ένα διαρκώς αυξανόμενο χαρτοφυλάκιο, οι επισφάλειες που έχουμε ως τράπεζα, χωρίς να έχουμε εκμεταλλευτεί κανένα από τα εργαλεία του κράτους, όπως είναι ο Ηρακλής, χωρίς να έχουμε πουλήσει το χαρτοφυλάκιό μας σε τρίτους, είναι αυτή τη στιγμή σε ένα πολύ χαμηλό μονοψήφιο νούμερο. Άρα δεν έχουμε επισφάλειες, ακριβώς γιατί η δύναμή μας είναι η πολύ καλή γνώση της πελατείας και ο εξονυχιστικός έλεγχος που κάνουμε στα επιχειρηματικά σχέδια τα οποία χρηματοδοτούμε. Είμαστε μια τράπεζα η οποία απέδειξε την βιωσιμότητά της μέσα σε μια πάρα πολύ δύσκολη υπερδεκαετή, θα έλεγα, πορεία κρίσης, και όπου, να το πω έτσι απλά, τα ζήσαμε όλα. Έχουμε bank run, capital controls, COVID, 2 φορές είχαμε πάρα πολύ έντονα καταστροφικές πλημμύρες, αλλά παρόλα αυτά η τράπεζά μας απέδειξε τη βιωσιμότητά της και διαρκώς, όπως βλέπετε, μεγενθύνει το μερίδιο αγοράς που έχει και τα νούμερα της. Αξιοποιήσαμε την κρίση, μετατρέψαμε την κρίση σε ευκαιρία, και από το 2010 μέχρι και σήμερα όλα μας τα μεγέθη, η τράπεζά μας μεγάλωσε σχεδόν 5 φορές. Που σημαίνει ότι ήμασταν εκεί στα δύσκολα, δεν δίναμε μια ομπρέλα στον κόσμο ή δεν υποσχόμασταν μια ομπρέλα στον κόσμο και μόλις άρχισε να βρέχει την παίρναμε πίσω.
Τους στηρίξαμε την περιοχή μας, στηρίξαμε τις επιχειρήσεις μας, τους στηρίξαμε όλους προκειμένου να βγούμε από την κρίση αυτή δυνατότεροι. Και πώς στηρίξαμε, αντλώντας προϊόντα και υπηρεσίες από φορείς όπως είναι η Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα, με την οποία έχουμε άριστη συνεργασία όλα αυτά τα χρόνια και μας βοηθάει πάρα πολύ στο να στηρίζουμε τις επιχειρήσεις της περιοχής μας, αλλά και με διεθνείς οργανισμούς, όπως σας είπα πριν, από τους οποίους έχουμε αντλήσει στο παρελθόν και ειδικά στο θέμα των μικροχρηματοδοτήσεων. Ήμασταν η πρώτη τράπεζα που υπέγραψε συμφωνία του μακρινό, φαίνεται σήμερα, 2015 με το EIF, για να φέρουμε το θεσμό των μικροχρηματοδοτήσεων στην Ελλάδα και ήμασταν η πρώτη τράπεζα που πήρε εγγυήσεις για την έννοια των μικροχρηματοδοτήσεων στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν οι μικροχρηματοδοτήσεις είναι κάτι το οποίο ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Έχουμε δώσει δεκάδες εκατομμύρια, έχουμε βοηθήσει πάρα πολλές επιχειρήσεις προς αυτή την κατεύθυνση και θα πούμε στην πορεία κάποια πράγματα που αφορούν αυτές. Αλλά είμαστε παράλληλα και μια τράπεζα απολύτως πράσινη, πράσινη όχι στα λόγια, πράσινη στα έργα. Το 1/3 του ενεργητικού μας κατευθύνεται σε δραστηριότητες που είναι 100% πράσινες και ο δείκτης περιβαλλοντικής απόδοσης της τράπεζάς μας είναι 7%, ένα νούμερο το οποίο δεν λέει τίποτα, αλλά να σας πω ότι αν το ίδιο νούμερο το είχαν όλες οι τράπεζες στην Ελλάδα, το αποτύπωμα άνθρακα στη χώρα μας θα ήταν αρνητικό, όχι 0, θα ήταν πλην. Άρα είναι ένα πάρα πολύ υψηλό νούμερο. Για μας προτεραιότητά μας δεν είναι η στήριξη επιχειρηματικότητας. Για μας προτεραιότητά μας είναι η στήριξη της υγιούς επιχειρηματικότητας. Θέλουμε να στηρίζουμε υγιείς επιχειρήσεις, την υγιή επιχειρηματικότητα και να βοηθούμε με κάθε τρόπο ώστε τους πολύ μικρούς να τους στηρίξουμε και να τους κάνουμε ακόμη περισσότερο βιώσιμους και μεγαλύτερους. Και αυτό το πετυχαίνουμε έχοντας δημιουργήσει μια ομπρέλα και παρέχοντας μια υποστήριξη 360 μοιρών, όπως θέλουμε να λέμε, όπου καλύπτουμε πλήρως τις ανάγκες όλες τις ανάγκες των πελατών μας, είτε αφορά επενδυτικά σχέδια, είτε μικροχρηματοδοτήσεις, είτε υποστηρικτικά, είτε ό,τι και αν θέλει, υπάρχει ένα προϊόν το οποίο θα τους καλύψει. Και η πραγματική μας δύναμη είναι ότι αν δεν το έχουμε το προϊόν, είναι να καλύψουμε μια συγκεκριμένη ανάγκη, θα το φτιάξουμε το προϊόν. Η αμεσότητα και η ευελιξία που έχουμε ως τράπεζα είναι αυτό που μας επιτρέπει να ανταποκρινόμαστε και να κάνουμε γρήγορα adapt στις ανάγκες των πελατών μας. Είμαστε επίσης μια τράπεζα ανήσυχη, δεν ασχολούμαστε μόνο με τα στενά τραπεζικά, ασχολούμαστε και με οτιδήποτε θεωρούμε ότι μπορεί να προάγει την υγιή επιχειρηματικότητα και να βοηθήσει την κοινωνία μας να γίνει καλύτερη. Και στα πλαίσια αυτά θα ήθελα να αναφερθώ σε δύο σύντομα εγχειρήματα, τα οποία ουσιαστικά χαρτογράφησαν αυτό που ονομάζουμε κοινωνική οικονομία στη χώρα μας. Ασχολούμαστε με αυτό, με φορείς καλό και με την έννοια κοινωνικής οικονομίας πίσω στο μακρινό 2013, όταν με το έργο SESTINET μαζί με την Αναπτυξιακή Καρδίτσας είπαμε ότι πρέπει να δημιουργηθεί ένα ταμείο κοινωνικής χρηματοδότησης για να δούμε τη μορφή του και να μπορέσουμε να χρηματοδοτήσουμε κάποια πρώιμα εγχειρήματα στην περιοχή της Θεσσαλίας. Αυτό ήταν ένα από τα λίγα πιλωτικά τα οποία χρηματοδότησε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η εξέλιξή του στο 2016 σε ένα δεύτερο γύρο είπαμε ότι αυτό το μοντέλο που είχαμε χαρτογραφήσει για την περιοχή της Θεσσαλίας θα έπρεπε να το αναπτύξουμε σε ένα πανελλήνιο επίπεδο, να αναπτύξουμε οριοθετήσαμε ένα μοντέλο το οποίο ονομάζεται ένα Trust-Based Partnership, το οποίο αποτελείται από 4 πυλώνες και στο οποίο συμμετείχαμε μαζί με άλλες τράπεζες και κοινωνικούς φορείς, στο να μπορέσουμε να το πω έτσι, να δώσουμε την ευκαιρία να δημιουργηθεί μια οντότητα που θα μπορέσει να χρηματοδοτεί τις επιχειρήσεις κοινωνικής οικονομίας. Τι σημαίνει αυτό για την τράπεζά μας? Ότι ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι σημαίνει εγγύηση και χρηματοδότηση των κοινωνικών επιχειρήσεων. Συνεργαζόμαστε με ένα δίκτυο πάνω από 200 κοινωνικές και συνεταιριστικούς φορείς πανελλαδικά. Μας ξέρουν, έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές. Και φυσικά από εκεί έρχεται και η εμπειρία μας σε όλα αυτά τα έργα που χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Την έχω βάλει στην διαφάνεια ακριβώς για να δείξω ότι η τράπεζά μας δεν ακολουθεί, να το πω έτσι, το ρεύμα της εποχής. Δεν ακολουθούμε τις εξελίξεις στην κοινωνική οικονομία. Συνδιαμορφώνουμε το τοπίο της κοινωνικής οικονομίας στη χώρα μας. Και για να γίνω και πιο σαφής, έχουμε δύο προϊόντα που απευθύνονται αποκλειστικά. Ένα αφορά μικροχρηματοδοτήσεις, το οποίο δίνεται στα πλαίσια του InvestEU, κάτω από την ομπρέλα του Ευρωπαϊκού Ταμείου Επενδύσεων, όπου μπορούν να καλύψουν δάνεια ενίσχυσης ρευστότητας
ή δάνεια επενδυτικού σκοπού. Σε αυτό μπορούν να μπουν πολύ μικρές επιχειρήσεις, τι σημαίνει πολύ μικρές επιχειρήσεις, κάτω από 10 εργαζόμενοι, ετήσιο κύκλο εργασιών κάτω από 2 εκατομμύρια. Και στις μικροχρηματοδοτήσεις, λοιπόν, τι παρέχουμε ως τράπεζα? Παρέχουμε σημαντικά μειωμένο επιτόκιο σε σχέση με τα αντίστοιχα δάνεια, καθώς και μειωμένα έξοδα αξιολόγησης σε σχέση με ανάλογες χρηματοδοτήσεις. Το όριο δεν είναι τα 25.000, είναι τα 50.000 που μπορούμε να χρηματοδοτήσουμε ανασύμβαση. Και φυσικά δεν ζητάμε καμία εμπράγματη εξασφάλιση, ζητάμε αποκλειστικά προσωπικές εγγύησεις για τις χρηματοδοτήσεις αυτές. Το δεύτερο όμως, μιας και μιλάμε για κοινωνική οικονομία, στα πλαίσια πάλι του InvestEU, πάλι τη συνεργασία που έχουμε με το Ευρωπαϊκό Ταμείο Επενδύσεων, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο είναι αποκλειστικά διαμορφωμένο για φορείς οι οποίες είναι κοινωνικές επιχειρήσεις, κοινωνικής και αλληλέγγυης οικονομίας. Μπορεί να είναι δάνεια ενίσχυσης ρευστότητας ή επενδυτικού σκοπού. Πρέπει να είναι ο φορέας να είναι εγγεγραμμένος στο Μητρό ή να έχει ένα προφίλ αντίστοιχο. Υπάρχει κάποιες λεπτομέρειες, δεν θα έχει νόημα να αναφερθώ τώρα, μπορούμε να τις δούμε στην πορεία, σχετικά με τη διανομή, ότι δεν πρέπει να είναι εμπορική δραστηριότητα, αλλά κυρίως αυτό που εξετάζουμε είναι να υπάρχει κοινωνικός αντίκτυπος. Και εδώ προσφέρουμε επίσης σημαντικά μειωμένο επιτόκιο σε σχέση με αντίστοιχα δάνεια και μειωμένα έξοδα αξιολόγησης. Εδώ το ποσό που μπορεί να πάρει μια κοινωνική επιχείρηση είναι σημαντικά μεγαλύτερο, μπορεί να φτάσει μέχρι το μισό εκατομμύριο, θεωρητικά μέχρι τα 2 εκατομμύρια. Απλά εμείς ως τράπεζα δεν δίνουμε τόσο μεγάλα δάνεια. Οπότε έχουμε εμείς ένα απόφυτο το οποίο θα έλεγα ότι μπορούμε να εξετάσουμε κύματα μέχρι το μισό εκατομμυρίου, αν υπάρχει ένας πολύ σαφές και δομημένο επιχειρηματικό σχέδιο. Αυτό που μας χαρακτηρίζει και θέλει να δείξει αυτό το σχήμα είναι ότι δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει κάποιο εμπόδιο ικανό για να μας σταματήσει από το να βρούμε μια λύση σε ένα οποιοδήποτε πρόβλημα. Είμαστε εδώ για να ακούσουμε τους προβληματισμούς, είμαστε εδώ για να δώσουμε λύσεις, είμαστε εδώ για να διαμορφώσουμε προϊόντα και υπηρεσίες ικανές για να μπορέσουν οι επιχειρήσεις, ειδικά της κοινωνικής και αλληλέγγυης οικονομίας, που θεωρούμε ότι υπάρχει μια ιδιαίτερη δυναμική και μπορούν να αναπτύξουν μια ιδιαίτερη δυναμική στη χώρα μας, να βοηθήσουμε να φύγει το κακό όνομα, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχει δαιμονοποιηθεί λίγο αυτό το πράγμα, και να τους βοηθήσουμε να αναπτυχθούν ακόμη περισσότερο. Θα είμαι εδώ, δυστυχώς, κυρία Κοντονάσου, θα είμαι εδώ μέχρι τις 2 και κάτι για καμιά ωρίτσα ακόμη, αλλά είμαι στη διάθεσή σας, ό,τι θέλετε, στα email μου, εδώ, να συζητήσουμε το οτιδήποτε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Τριναβίτη. Και από την πλευρά σας δώσατε μια συμπληρωματική εικόνα που έρχεται να συμπληρώσει τις δυνατότητες που αφορούν τις μικροπιστώσεις μέσα από το πρόγραμμα το τελευταίο που ανέφεραν οι εκπρόσωποι των 3 ιδρυμάτων που υλοποιούν αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Κάνατε μια αναφορά πραγματικά και έχουμε αρκετές φορές συζητήσει μαζί σε ό,τι αφορά, έχετε μια μεγαλύτερη εξοικείωση στον χώρο της κοινωνικής και αλληλέγγυης οικονομίας, και αυτό φαίνεται και μέσα από τα προγράμματα. Μας αναφέρατε ποσά τα οποία μοιάζουν αστρονομικά, τα 500 χιλιάρικα. Να πω μόνο με χιούμορ ότι τα 500 χιλιάρικα, το μέχρι 500 χιλιάρικα ανασύμβαση δεν δίνεται ποτέ από κανέναν. Για μια ιδέα που είχα, που σκέφτηκα, είμαστε 5 φίλοι και τη σκεφτήκαμε απλά και μόνο. Έτσι, οι προσδοκίες πρέπει να συμβαδίζουν και με πράγματα τα οποία θα πρέπει να γίνουν παράλληλα. Νομίζω και αυτό είναι έτσι το ζητούμενο. Είχαμε, νομίζω, μια εκτενή παρουσίαση τόσο των φορέων, την ταυτότητα των φορέων. Είναι αυτοί οι φορείς οι οποίοι έχουν αναλάβει και συμμετέχουν και εργάζονται και αυτή τη στιγμή υλοποιούν προγράμματα μικροπιστώσεων. Να αναφέρω ακόμη μια φορά ότι ο χώρος της κοινωνικής και αλληλέγγυης οικονομίας αντιμετωπίζει αρκετές δυσκολίες σε ό,τι αφορά τους πόρους, την εξέβρεση πόρων και την πρόσβαση σε χρηματοδοτικά εργαλεία, που αυτό πολλές φορές δυστυχώς καταλήγει να γίνεται ένας φαύλος κύκλος. Το έχουμε κουβεντιάσει πάρα πολύ και με την Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα. Γίνεται ένας φαύλος κύκλος, ακόμη και μέσα από τη δυνατότητα πρόσβασης σε προγράμματα που δημιουργούνται για να άρουν αυτό το εμπόδιο. Δεν έχουμε λύσει ακόμη αυτό το γόρδιο δεσμό. Σε πολλές περιπτώσεις όμως έχουν γίνει πρωτοβουλίες, έχουν γίνει αξιόλογες δουλειές και έχουν πρόσβαση σε πιστωτικά ιδρύματα και αρκετοί φορείς μας το γνωρίζουν όλοι, το γνωρίζουν και οι εκπρόσωποι όλων των φορέων που έχουμε σήμερα μαζί μας, κοντά μας.
αλλά υπάρχουν και αρκετές πάρα πολλές δυσκολίες. Και θα πρέπει να αναλάβει πρωτοβουλίες και το ίδιο το πεδίο, το ίδιο το οικοσύστημα, για να μπορέσουμε να τις λύσουμε. Σε ό,τι αφορά την επικοινωνία, επειδή ο κύριος Τουρναβίτης μας είπε θα αποχωρήσει ενδεχόμενα κάποια στιγμή, την επικοινωνία με τον κύριο Τουρναβίτη μπορείτε να την έχετε, μπορείτε να βρείτε τα στοιχεία του μέσα στο site της Συνεταιριστικής Τράπεζας Καρδίτσας ή Θεσσαλίας λέγεται πλέον, κύριε Τουρναβίτη, το έχω δει και με τα δύο. Δεν υπάρχει και τα δύο, μόνο Καρδίτσας. Κάπου διάβασα Θεσσαλίας, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, είναι άλλη τράπεζα. Εμείς είμαστε καλά. με συγχωρείτε. Δικό μου λάθος. Δεν πειράζει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγγνώμη. Λοιπόν, τώρα, μέσα από αυτά, έχουμε μαζέψει όλα τα ερωτήματα. Θα γίνει μια έτσι, μεγάλη κουβέντα σε ό,τι αφορά με βάση τις εισηγήσεις που έγιναν. Καταρχάς υπάρχει ένα ερώτημα σε ό,τι αφορά, μάλλον συγκέντρωσα τα ερωτήματα που αφορούν τα διαδικαστικά θέματα. Προϋποθέσεις και κριτήρια έκδοσης του δανείου. Έχει να κάνει προφανώς μπορούν να τα δουν συγκεκριμένα οι φορείς μας μέσα από τα site, αλλά αν έχει κάποιος να προσθέσει κάποια συγκεκριμένα στοιχεία που να αναφέρονται στους φορείς της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Τα κριτήρια επιλογής του φορέα. Είπαμε το επιχειρηματικό σχέδιο, αλλά στα άλλα κριτήρια, δηλαδή, αν έρθει κάποιος φορέας καινούριος, νεοσυσταθής, με ένα συγκεκριμένο επιχειρηματικό σχέδιο, είναι το να δουλέψει μαζί το επιχειρηματικό σχέδιο με το φορέα σας. Μπορεί να συμπεριληφθεί, να καταθέσει αίτηση και να ενταχθεί μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Ή ένας φορέας ο οποίος τα τελευταία χρόνια λειτουργίας του δεν έχει καθόλου έσοδα. Μπορεί να μπει. Ένα από τα ερωτήματα είναι αυτό. Αν θα μπορούσε κάποιος να απαντήσει. Και που σχετίζεται και με τα κριτήρια συνολικά. Θέλετε να απαντήσω εγώ ή για μικροπιστώστη? Γενικότερα οι ομιλητές μας. Γιατί φαντάζομαι σε κάθε περίπτωση υπάρχουν και ξεχωριστές. Κύριε Βελεγράκη. Με χαρά. Θα σας πω. Προφανώς και οι ΓΙΝΣΕΠ μπορούν να λάβουν μέρος στη διαδικασία της χρηματοδότησης. Υπάρχουν κάποια κριτήρια, όπως νομίζω είναι παράλογο να μην πούμε ότι χρειαζόμαστε φορολογική ασφαλιστική ενημερότητα, ότι χρειαζόμαστε το καταστατικό στο ΙΕΜΗ, τα πρακτικά ή βεβαίως ότι στο Μητρό της Κοινωνικής Επιχειρηματικότητας. Αυτά είναι δεδομένα. Τώρα, από εκεί και πέρα, αναφέρατε ότι δεν έχουν να επιδείξουν κέρδη ή σχετικά με την εμπορική δραστηριότητα. Αυτά όλα μπορούμε να τα δούμε ανά περίπτωση. Προφανώς, όταν δανειοδοτείς κάποιον, ο σκοπός είναι να μπορέσει να αποπληρώσει αυτό το δάνειο και όχι μετά να κάνει τη ζωή και των δύο μερών δύσκολη. Άρα, η εμπορική δραστηριότητα είναι ένα θέμα το οποίο βοηθάει προς αυτή την κατεύθυνση. Αλλιώς, τίθεται το ερώτημα πώς θα μπορέσει ο φορέας καλό να αποπληρώσει. Τώρα, από εκεί και πέρα. Για κάθε ίδρυμα πιθανόν να είναι ξεχωριστή η διαδικασία. Εγώ μπορώ να μιλήσω για το δικό μας και να πω ότι θα κοιτάξουμε ξεχωριστά την κάθε περίπτωση και τον κάθε άνθρωπο. Θα προσπαθήσουμε να μιλήσουμε με τα μέλη του φορέα για να καταλάβουμε ότι το πλαίσιο στο οποίο θέλει να πάει με τη χρηματοδότηση είναι κοινό. Έτσι, πολύ συχνά, μπορεί να σας κάνει εντύπωση, αλλά πολύ συχνά υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις μεταξύ των μελών. Επομένως, και εμείς, σαν ίδρυμα, πρέπει να το λάβουμε αυτό υπόψη. Πώς χρηματοδοτούμε τη συμπεριφορά εντός εισαγωγικών, την οικονομική συμπεριφορά αυτών των ιδρυμάτων. Πέρα από αυτό, το όραμα, όπως είπατε, η ιδέα λαμβάνεται υπόψη. Εμείς έχουμε χρηματοδοτήσει φορείς ΚΙΝΣΕΠ και φορείς καλό. Δεν είναι η πιο εύκολη διαδικασία, αυτή είναι η αλήθεια, γιατί ενέχει όλα αυτά τα θέματα που είπαμε. Είναι πολύ συχνά το θέμα έρχεται μπροστά μας. Ότι τα μέλη να απαρτίζουν ενεργό ρόλο, δηλαδή και αυτό το βλέπουμε. Υπάρχουν μέλη τα οποία δεν απαρτίζουν ενεργό ρόλο, παρόλα αυτά είναι αυτά που μπαίνουν μπροστά στη διαδικασία. Δεν μπορεί να υπάρξει σύμπνοια με το τι ζητάμε εμείς, αλλά όπως σας είπα, προσπαθούμε να το δούμε αίτημα το αίτημα. Όχι να το δώσουμε σαν ένα γενικό κανόνα και να πούμε ναι, ελάτε φορείς καλό, όλοι θα πάρετε. Δεν υπάρχουν. Αυτά έχουν τελειώσει. Να μιλάμε με αληθινούς όρους και όχι με όρους που θέλουμε να ακούσουμε. Πολύ ωραία. Αυτό που κρατάω βέβαια είναι και πολύ σημαντικό, το ότι κρίνοντας μια προσπάθεια και μια πρόταση σημαντική, δεν είναι απαγορευτικό
η νεότητα, ας πούμε, με το φρέσκο του πράγματος κτλ. Θα συζητήσετε μαζί σας. Δεν υπάρχουν απαγορευτικά πλαίσια σε ό,τι αφορά τα έσοδα κτλ. Από την πλευρά σας, αλλά Σίγουρα. να δείτε μαζί αυτά που προαναφέρατε, που είναι πολύ σημαντικά και έχετε δίκιο. Να διευκρινίσω μόνο κάτι, αν μου επιτρέπετε, επειδή είναι σημαντικό. Βεβαίως. Το πρόγραμμα της Αναπτυξιακής Τράπεζας, το οποίο κουβεντιάζουμε κατά κύριο λόγο σήμερα, αφορά εταιρείες και επιχειρήσεις που έχουν δημιουργηθεί τουλάχιστον ένα έτος. Άρα, σε αυτή την περίπτωση δεν μπορούν να υπαχθούν οι φορείς που αναφέρεστε. Τα ιδρύματα μικροχρηματοδοτήσεων, εμείς συγκεκριμένα στο βαθμό που μπορώ να μιλήσω για εμάς, από ίδρυσης ή σύστασης ή και πριν τη σύσταση, αλλά θα πρέπει να εκταμιευθεί μετά τη σύσταση προφανώς, μπορούμε να χρηματοδοτήσουμε. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ. Από τους άλλους ομιλητές να προσθέσει κάποιος κάτι. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε κύριε Βαλιγράκη και εμείς τώρα θα συμπληρώναμε αυτό, αν τη κάμερα γιατί δεν μας βλέπουμε. Θα συμπληρώναμε αυτό για τις νεοσύστατες, διότι είναι προϋπόθεση του Ταμείου να υπάρχει ένα έτος λειτουργίας. Ιδανικά θέλουμε μια κλεισμένη χρήση. Αν και η πιστοληπτική ικανότητα του καθένα κρίνεται από εκείνον που δέχεται την αίτηση, που είναι ο φορέας μικροχρηματοδότησης. Παρ' όλα αυτά είναι στους κανονισμούς του Ταμείου, στις προϋποθέσεις, που αναλυτικά μπορούν να τις δουν όσοι ενδιαφέρονται και στην ιστοσελίδα μας. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ένα χρόνο λοιπόν τουλάχιστον λειτουργίες. Έτσι, βασική προϋπόθεση για να είσαι δικαιούχος στο πρόγραμμα αυτό. Ο κύριος Τουρναβίτης έχει να προσθέσει κάτι σε σχέση με αυτό που... Να πούμε ότι για το δικό μας πρόγραμμα της ενίσχυσης κοινωνικών επιχειρήσεων δεν χρειάζεται να υπάρχει κλεισμένη μία χρήση. Μπορεί να είναι και μία νεοσύστατη σε αυτό. Απλά αντιλαμβάνεστε ότι όταν δεν έχουμε σαφή οικονομικό, όταν δεν έχει περάσει ένας χρόνος από την λειτουργία μιας επιχείρησης, είναι λίγο θεωρητικά όλα αυτά που θα μας παραθέσει η κοινωνική επιχείρηση. Οπότε πρέπει να βρούμε μια μεθοδολογία που θα μπορέσουμε να είμαστε σίγουροι ότι αυτό που μας περιγράφει και βάζει στο χαρτί έχει τη δυνατότητα να το μετατρέψει σε αυτό αποτέλεσμα. Μπορεί να είναι από την προϋπηρεσία των φορέων, να είναι κάποια προηγούμενα έργα που έχουν ατομικά ή σε κάποια άλλη δράση εκτελέσει. Θέλω να πω, καταλαβαίνετε ποια είναι το λέω. Έτσι, ακριβώς. Ακριβώς, πολύ ωραία. Συνεχίζω και με την άλλη καυτή ερώτηση πλέον, μάλλον να πω την πιο εύκολη, να κάνω και τις δύο μαζί. Τι χρόνος απαιτείται κατά μέσο όρο από τότε που θα απευθυνθεί στο φορέα σας ένας φορέας καλό, μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία και να ξεκινήσει η έγκριση? Και το σημαντικό επίσης κεφάλαιο, το σημαντικό ερώτημα, αν απαιτούνται εγγυήσεις για την προκαταβολή ή αν απαιτούνται τιμολόγια και να έχει, δηλαδή, αν απαιτείται να αγοραστούν πρώτα κάποια πράγματα και μετά να γίνει εκταμείευση από κάποιο δάνειο, από το δάνειο που δίνεται. Διαβάζω το ερώτημα πώς μας έχει σταλεί. Να πω εγώ σε αυτό το δεύτερο σκέλος, στο Ταμείο Μικροπιστώσεων, στο τέλος του δρόμου τιμολόγια θα χρειαστούν και θα ελεγχθούν. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι μπορούμε να κάνουμε μια πρώτη μικρή εκταμείευση χωρίς κάποια παραστατικά. Στα σίγουρα όμως θα πρέπει να δούμε μέχρι τη δεύτερη εκταμείευση εξοφλήσεις τιμολογίου για την πρώτη και σίγουρα ανεξόφλητα τιμολόγια για τη δεύτερη και ό,τι ακολουθεί. Είναι επιλέξιμη μισθοδοσία σαν κόστος, έχει κάποιες προδιαγραφές, θέλει κάποια έγγραφα εκεί, είναι λίγο διαφορετική η μισθοδοσία γιατί η μισθοδοσία είναι άλλο πράγμα. Σε κάθε περίπτωση, στο τέλος του δρόμου, όπως και να έχει, τιμολόγια για το σύνολο του ποσού που θα χρηματοδοτήσουμε θα πρέπει να βρούμε. Έτσι, και δεν μιλάμε μόνο. Επειδή είπαμε, έχουμε ένα περιορισμό στα πάγια και για τις υπόλοιπες θα πάνε στις λειτουργικές που θέλουμε να χρηματοδοτήσουμε και εκεί πρέπει να υπάρχουν παραστατικά. Τώρα, στο κομμάτι του χρόνου. Εντάξει, είχαμε αρκετές παιδικές ασθένειες για τεχνική διασύνδεση των συστημάτων μας με την ΕΑ, τα οποία πλέον έχουν ξεπεραστεί. Εμείς πλέον εκταμιεύουμε σταθερά. Κάθε μέρα πλέον είμαστε σε αυτό το στάδιο, και από εβδομάδα θα ενταθεί αυτό περαιτέρω. Τώρα, σε επίπεδο χρόνου, σίγουρα από την υποβολή της αίτησης στο KYC της ΕΑΤ μέχρι να πάρει θετική ή αρνητική απάντηση θα περάσουν 10 μέρες, όπως και να έχει. Και από εκεί πρέπει η ίδια επιχείρηση να τρέξει λίγο γρήγορα, να ανεβάσει και το ESG tracker και το OPS και που είναι λίγο απαιτητικά αυτά. Αλλά αυτά είναι χρόνοι που δεν τρέχουν σε εμάς. Εμείς αυτό μπορούμε ότι από τότε που μπαίνει στο δικό μας το κόσκινο και μπει στα δικά μας συστήματα και στις δικές μας διαδικασίες
Και στο δικό μας κομμάτι αξιολόγησης, εμείς θεωρητικά μέσα σε 4-5 μέρες, εφόσον τα έχει όλα στη θέση του, μπορούμε να οριστικοποιήσουμε τη διαδικασία. Ε, Στο παρελθόν είχαμε καταφέρει με το που έμπαινε κάποιο Δευτέρα, Παρασκευή είχε και τα χρήματα στο λογαριασμό του. Αυτό δυστυχώς δεν είναι τόσο σύντομο, παίρνει λίγο παραπάνω χρόνο πλέον. Αλλά όσο μπορούμε, προσπαθούμε να περιορίσουμε τους χρόνους και να είμαστε όσο πιο σύντομοι γίνεται. Σας ευχαριστώ πολύ. Και αν μπορείτε να μας πείτε κάποια πράγματα για τις εγγύησεις, αν χρειάζεται κάποια εγγυητική για την πρώτη. Όχι, εγγυητικές επιστολές εμείς δεν χρειαζόμαστε από κάποια τράπεζα να μας φέρει για να εγγυηθεί κάποιος. Οι προϋποθέσεις μπορεί να χρειαστεί εγγυητής για το δάνειο. Είναι η μόνη εγγύηση που μπορούμε να πάρουμε εμείς σαν ίδρυμα. Εμείς από το θεσμό των μικροπιστώσεων δεν μπορούμε να παίρνουμε collateral χρήματα ή κάποιο ακίνητο ή το ίδιο το μηχάνημα. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Φυσικό πρόσωπο εγγυητή όμως, κατά περίπτωση συζητάμε. Και αν υπάρχει είναι πολύ καλό. Ειδικά για τις νεοσύστατες επιχειρήσεις που δεν έχουν μια χρήση κλεισμένη, για μας τουλάχιστον είναι απαραίτητο. Αναφέρεστε και στα συνολικότερα και στα άλλα προγράμματα Ναι. μικροπιστώσεων. Δηλαδή, έτσι για να είναι ξεκάθαρο, επειδή είναι η μεγάλη πληγή, το μεγάλο θέμα, έχω μία κινσέ πένταξης και έχω ξεκινήσει μια δραστηριότητα, και όμως αυτή τη στιγμή δεν έχω. Δηλαδή είμαι ίσα βάρκα ίσα πανιά, δουλεύω 2 χρόνια, έχω ένα μικρό τζίρο, ώστε καλύπτω ακόμη και μια θέση εργασίας να πω ή καμία, ας υποθέσουμε, και απευθύνομαι σε εσάς για ένα δάνειο. Γιατί το θέλω? Γιατί θέλω να συμμετέχω, να εξασφαλίσω τις προϋποθέσεις, να συμμετέχω σε ένα διαγωνισμό στο δημόσιο, κατά αποκλειστικότητα που δίνει ο νόμος, για παράδειγμα να αγοράσω τα βασικά υλικά κηποτεχνικής για να μπω σε ένα διαγωνισμό που έχει ο Δήμος Χ για τα κήπα. Δεν έχω καμία εγγύηση στα χέρια μου. Έχω ενδεχόμενα ίσως σε κάποιες περιπτώσεις, αν την εγγύηση τη θέλω για να συμμετέχω σε ένα πρόγραμμα επιχορηγήσεων, έχω το ότι έγινε αποδεκτό στο πρόγραμμα, ή το ότι θα συμμετέχω κατά αποκλειστικότητα, δεν είναι και εγγύηση γιατί δεν είναι προκαθορισμένο. Αλλά είναι αυτό το σκεπτικό μου. Έχω ελπίδες, δηλαδή μπορώ να μπω, να ενταχθώ μέσα στη δική σας προβληματική, να μπορέσω να εξασφαλίσω ένα μικρό ποσό δανειοδότηση χωρίς να παρέχω εγγυήσεις? Ναι, αυτό που περιγράψατε δεν είναι εγγύηση για μας. Θα μπει σε ένα διαγωνισμό ή θα μπει σε ένα έργο, είναι κάτι που θα έρθει όταν θα έρθει. Ναι, no ακριβώς. problem. Αυτό και λίγο οι συνάδελφοι από τη Νέα θα ήθελα να με βοηθήσουν σε αυτό. Το μόνο πρόβλημα που έχουμε με το Ταμείο Μικροπιστώσεων της Ελλάδα είναι ότι δεν επιτρέπεται να χρηματοδοτήσουμε δαπάνες που θα συγχρηματοδοτηθούν και από κάποιο άλλο πρόγραμμα. Ωραία. Αυτό αφορά τις επιχορηγήσεις, έχετε δίκιο και είναι καθαρό και είναι πολύ σημαντικό. Αν μπορούν και οι συνάδελφοι πραγματικά από την Τράπεζα, από την Αναπτυξιακή, να μας το πούν. Για την περίπτωση που σας ανέφερα, το ότι είναι μια ομάδα ανθρώπων και είναι πολύ κρίσιμο, γιατί γίνεται ένας φαύλος κύκλος και δεν διευκολύνουμε και τη δημιουργία κινσέ ένταξης για την ένταξη σε θέσεις εργασίας, και ώστε να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε και το θεσμικό πλαίσιο για τις συμβάσεις, κατά αποκλειστικότητα που γίνονται κτλ. Σε αυτή την περίπτωση που σας αναφέρω, μαζευόμαστε μια ομάδα 15 ανθρώπων και θέλουμε να κάνουμε κηποτεχνική. Έχουμε περιπτώσεις τέτοιες, γι' αυτό δεν αναφέρομαι συγκεκριμένα. Όμως χρειάζομαστε κάποια εργαλεία κτλ. Δεν έχουμε χρήματα και δεν έχουμε τη δυνατότητα. Μπορούμε να απευθυνθούμε σε εσάς. Προοπτική να δουλέψουμε έχουμε βέβαια. Και μπορεί να φανεί είτε μέσα από το ότι ίσως μια εμπειρία προηγούμενη κτλ. Μπορεί να υπάρχει. Τι ελπίδες έχω να συμμετέχω και να απευθυνθώ? Σε κάποιον να απευθύνομαι και στους 3 φορείς, για να μπορώ να έχω ένα ελπίδα χρηματοδότηση. Μάλλον δανειοδότηση από την πλευρά σας. Σίγουρα πρέπει να έχει σταθεί η επιχείρηση, να υπάρχει. Για μας τουλάχιστον στα Microsoft πρέπει να έχει μια κλεισμένη χρήση, όπως και να έχει ασχέτως του προγράμματος. Όχι, οπότε πρέπει να έχει κάποια εικόνα, να μπορούμε να δούμε ότι έχει περάσει τα πρώτα τεστ καύσης, να το πω έτσι. Οπότε ναι, μπορούμε να συζητήσουμε σε αυτό το σενάριο. Ναι. Ωραία, ωραία. Είναι πολύ σημαντικό. Άλλος από τους ομιλητές θα ήθελε να προσθέσει κάτι σε αυτά τα ερωτήματα? Να προσθέσω με χαρά, να πω ότι σε κάθε περίπτωση όλοι είναι ευπρόσδεκτοι να κάνουν αίτηση και να εξεταστεί το αίτημά τους. Σε καμία περίπτωση δεν θα κάνω εμπόριο ελπίδας, δεν είναι του χαρακτήρα μου να πω ότι ελάτε και μπορείτε να πάρετε δάνειο.
κάθε περίπτωση εξετάζεται ξεχωριστά. Εσείς περιγράψετε ένα πλαίσιο το οποίο είναι αρκετά γενικό και μπορεί να εμπίπτει και μπορεί να προχωρήσει. Αλλά δυστυχώς, όπως λένε, ο διάβολος κρύβεται στις λεπτομέρειες. Αν από πίσω υπάρχουν άλλα που πρέπει να δούμε, εγώ τώρα δεν μπορώ να σας δώσω ζωντανά μια απάντηση και να σας πω ναι, ελάτε, έχετε ελπίδα. Θα ήταν αντιδιοντολογικό από τη μεριά μου. Έχετε απόλυτο δίκιο. Απλά αυτό που αναζητάμε είναι το ότι να μην είναι on-off το ότι δεν έχω εγγυητή. Το ότι δεν έχω έναν εγγυητή, δεν έχω στην τράπεζα να σας δώσω εγγυήσεις, ας πούμε, ένα Θα σας ποσό. πω, Να το βάλω σε εγγύηση. αυτό η διευκρίνηση που δίνεται έχει μεγάλη αξία. Γιατί, όπως είπε και ο συνάδελφος, δεν είναι το ποσό. Εμείς ούτε προσημειώνουμε ακίνητα, ούτε παίρνουμε ενέχειρα. Στις μικροπιστώσεις η μόνη εγγύηση είναι βάση του ενοχικού δικαίου. Δηλαδή είναι προσωπική εγγύηση. Εσείς, σαν κυρία Κοντονάσου, θα φέρετε είτε ένα μέλος της ομάδας σας, είτε κάποιο άτομο που σας γνωρίζει και εμπιστεύετε ότι θα πραγματοποιήσετε το έργο, να εγγυηθεί τουλάχιστον στην άφη μέχρι ένα πολύ συγκεκριμένο ποσό. Αυτό είναι τα 3.000. Ακόμα και να πάρετε 25.000 δάνειο. Αυτό είναι η μόνη διασφάλιση δικιά μας. Δεν έχουμε κάποια άλλη για να μπορούμε να πούμε ότι όχι, δεν γίνεται, μπορούμε να προχωρήσουμε χωρίς εγγυητή. Αλλά σε καμία περίπτωση ούτε ακίνητα προσημειώνουμε, ούτε λεφτά ζητάμε, ούτε δεσμεύουμε κάτι. Μάλιστα, σας ευχαριστώ. Υπάρχουν πολλά ερωτήματα γιατί θα θέλανε πολλοί φορείς μας να αξιοποιήσουν. Δεν ξέρω αν θέλει και η κυρία μπορεί να πει κάτι από την πλευρά της τράπεζας, της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας. Υπάρχουν πολλά ερωτήματα. Με ποια αφορμή αυτή την περίοδο, για πρώτη φορά έτσι ουσιαστικά, οι περιφέρειες τρέχουν κάποια προγράμματα επιχορηγήσεων των φορέων καλό, ενίσχυσής τους των φορέων καλό. Τα προγράμματα αυτά κατά κύριο λόγο αναφέρονται στη δημιουργία θέσεων εργασίας και ένα 40% από τον προϋπολογισμό των εγκεκριμένων σχεδίων είναι για τα έξοδα κίνησής τους, τα έξοδα λειτουργίας τους, με απλοποιημένο κόστος. Εκεί λοιπόν η μεγάλη τους δυσκολία είναι πώς να ξεκινήσουν, ας πούμε για παράδειγμα για να ξεκινήσει το πρόγραμμα θα πρέπει να γίνει πρόσληψη κάποιων ανθρώπων. Για να γίνει η πρόσληψη κάποιων ανθρώπων πρέπει να πληρώνονται. Θα μπορούσαν να πάρουν την προκαταβολή από το πρόγραμμα και να προχωρήσουν το κανονικά και μετά με τα παραστατικά και τα λοιπά να κλείσουν και να συνεχίσουν τις εκταμιεύσεις επόμενες. Υπάρχει όμως μεγάλο πρόβλημα γιατί ζητείται πάντα μια ισόποση εγγυητική επιστολή, την οποία δεν μπορούν να έχουν στη διάθεσή τους. Αναφέρατε ότι εδώ υπάρχουν δυσκολίες γιατί είναι επιχορηγούμενο και το ένα πρόγραμμα, επιχορηγούμενο και το άλλο. Αν έχετε κάτι να μας προτείνετε, να το δείτε, να το κουβεντιάσουμε, πραγματικά θα ήταν για μας πάρα πολύ σημαντικό. Κοιτάξτε, το πρόγραμμα αυτό απευθύνεται σε όλους όσους θέλουν να υλοποιήσουν μια επιχειρηματική ιδέα. Έχουν να κάνουν κάποια έξοδα, έχουν ένα σχέδιο. Δεν συνδυάζεται όμως με άλλα προγράμματα. Και δεν συνδυάζεται επίσης και με προγράμματα ακόμα και της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας, στα οποία κάποιος μπορεί να έχει συμμετάσχει με κάποια μορφή από το 19 και μετά. Επίσης δεν μπορεί με το πρόγραμμα αυτό να χρηματοδοτήσει προηγούμενες οφειλές του. Ούτε να ξεπληρώσει τόκους, ούτε προηγούμενα δάνεια, ούτε αναδιάρθρωση κάποιου χρέους. Δεν γίνεται αυτό. Τώρα, αν θέλει να πληρώσει μισθοδοσία, με βάση το επιχειρηματικό σχέδιο που έχει, μπορεί να το κάνει. Και στη συνέχεια, επειδή θα γίνει προφανώς θεματική εκταμείευση σε αυτή την περίπτωση, μπορεί να φέρει τα παραστατικά των μισθών και των ασφαλιστικών εισφορών που έχει ήδη πληρώσει για να πάρει τα υπόλοιπα. Αλλά να μπορέσει να πάρει χρήματα για να χρηματοδοτήσει κάτι που θα του έρθει επιχορήγηση αργότερα, αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Ναι, είναι σαφές, έχετε δίκιο. Θα είμαστε έτσι κι αλλιώς να σημειώσω, να ενημερώσω όλους, το γνωρίζουν ήδη περισσότεροι φορείς μας, ότι είμαστε σε μια διαρκή και πολύ καλή συνεργασία με την Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα, χρόνια τώρα, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα αυτά, τα οποία όλοι μας τα ξέρουμε και όλοι μας τα αναγνωρίζουν. Τα αναγνωρίζουμε σε ό,τι αφορά την πρόσβαση των φορέων μας σε χρηματοπιστωτικά εργαλεία. Υπάρχουν ερωτήματα σε ό,τι αφορά αν μπορούν στα προγράμματα αυτά να συμμετέχουν ΑΜΚΕ, ΚΙΣΠΕ. Νομίζω ότι αναφέρεται σαφώς και ρητά, νομίζω και οι διατάξεις που αναφέρονται είναι για όλους τους φορείς καλοκοινωνικής και αλληλέγγυας και οικονομίας. Οπότε νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποια δέσμευση, αν είναι ΚΙΣΠΕ, κοινωνική επιχείρηση, συνεταιρισμός εργαζομένων
ή κάτι άλλο, έτσι δεν είναι? Ένα λεπτό να σας πω για τις ΚΙΣΠΕ, δεν ξέρω, γιατί θα πρέπει να το δούμε, αλλά οι ΚΙΣΠΕ είναι όπως οι κοινωνικές επιχειρήσεις δεδομένων. Οι αστικές, μη κερδοσκοπικές, γενικώς οι επιχειρήσεις μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, δεν είναι δεκτές από το πρόγραμμα. Το γεγονός ότι είναι καλό δεν σημαίνει ότι... Αφορά επιχειρηματικότητα το συγκεκριμένο και δεν μπορούμε να μιλάμε για... Είναι μη κερδοσκοπικές. Οι μη κερδοσκοπικές δεν είναι αποδεκτές από το πρόγραμμα. Ναι. Ωραία. Να διευκρινιστεί και αυτό. Λοιπόν, να δούμε και τα άλλα ερωτήματα. Το τελικό, δηλαδή, να ρωτήσουμε κάτι. Ποιο είναι το τελικό κόστος, για παράδειγμα, ένα μικρό παράδειγμα, αν μπορείτε να μας φέρετε, το τελικό κόστος για δανεισμό 25.000 με τη μεγαλύτερη διάρκεια που έχει εκταμείευσης. Υπάρχει το ερώτημα 2-3 φορές έχει έρθει σε εμάς. Ενδεικτικά τώρα, εντάξει, αν μπορεί κάποιος να το αναφέρει. Θέλετε να απαντήσω εγώ ή θέλει να απαντήσει κάποιος από τους φορείς? Γιατί ο κάθε φορέας συμμετέχει στο πρόγραμμα με βάση μία προσφορά την οποία έχει υποβάλει, οπότε πιθανά υπάρχουν και κάποιες διαφορές. Επίσης, η προσφορά που έχει υποβάλει αφορά σε ένα ανώτατο επιτοκιακό όριο που έχει θέσει, που σημαίνει ότι ανάλογα με το ποιος είναι ο δανειοδοτούμενος, αυτό μπορεί να αλλάξει. Και μπορεί να είναι μειωμένο σε κάποιους, λίγο πιο αυξημένο σε κάποιους άλλους, σίγουρα δεν θα ξεπεράσει κάτι. Επίσης... Θέλετε να προσθέσω για μας, αν και το είπα, το ανέφερα, αλλά αν θέλετε, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά μπορώ να πω για εμάς, ότι για τη γενική επιχειρηματικότητα το ανώτατο τελικό επιτόκιο είναι 4%, το ανώτατο, και για τη γυναικεία 2,5%, χωρίς έξοδα φακέλου. Αυτά είναι τα δικά μας τα νούμερα. Ωραία. Και ο χρόνος αποπληρωμής, όσο αναφέρεται, είναι νομίζω... Έως 96 μήνες. 96 μήνες, μάλιστα. Να σας ρωτήσω κάτι. Το επιχειρηματικό σχέδιο, το mentoring, δεν ξέρω, εξαρτάται πώς το ορίζετε, είναι σε όλη τη διάρκεια, υλοποιείται καταρχάς από εσάς, από το φορέα, και αφορά όλη τη διάρκεια, ή είναι προαπαιτούμενο πριν την έγκριση? Σίγουρα μετά την έγκριση, ξεκινάμε από αυτό. Το mentoring είναι πριν. Χρειάζεται το επιχειρηματικό σχέδιο, το επιχειρηματικό πλάνο πριν, για να αποφασίσουμε αν θα χρηματοδοτήσουμε ή όχι τη συγκεκριμένη επένδυση. Αλλά το όλο mentoring, εκπαίδευση συμβουλευτική, παρέχεται από εμάς με διάφορους συνεργάτες μας, όπως σας είπα, πανεπιστήμιο ή δίκτυο μεντόρων, μετά την εκταμείευση του δανείου. Να σας πω τεχνικά, επειδή καλύπτω νομίζω και τους άλλους συνεργάτες, το mentoring είναι υποχρεωτικό. Δεν μπορεί να υπάρξει σύμβαση χωρίς να υπάρξει mentoring. Μπορεί να μην εκταμιευθεί ολόκληρο εξ αρχής. Έχει δικαίωμα κάποιος να το εκταμιεύσει μέσα στους 12 μήνες που ακολουθούν την εκταμίευση του δανείου του. Αν κάνει τμηματική εκταμίευση, πρέπει να είναι 12 μήνες από την πρώτη εκταμίευση που θα έχει κάνει. Εκταμιεύεται μία φορά. Δεν πηγαίνει λίγο-λίγο. Το σκεπτικό είναι ότι με το mentoring μπορεί να πάρει περισσότερη γνώση, μπορεί να εκπαιδευτεί και να αποκτήσει μία μεγαλύτερη εξειδίκευση σε αυτό που θέλει να κάνει, γιατί πρέπει να είναι απολύτως συνδεδεμένο με το επιχειρηματικό του σχέδιο. Πρέπει να κάνει τη χρήση της υπηρεσίας αυτής πάνω στα θέματα με τα οποία θέλει να ασχοληθεί. Παρέχεται από τους φορείς μικροχρηματοδοτήσεων μέσω συνεργατών τους, εκείνοι κρίνουν πώς. Και επίσης θα θέλω να σας πω και κάτι που το έχουμε δεχθεί και ως ερώτημα και ίσως αξίζει η διευκρίνηση. Εάν κάποιος δεν δανειστεί το σύνολο του ποσού των 25.000, αλλά έχει πρόθεση να δανειστεί και στο μέλλον ένα συμπληρωματικό ποσό, ούτως ώστε να φτάσει το όριο αυτό, πρέπει οπωσδήποτε να έχει
αφήσει ένα ποσό mentoring για να το χρησιμοποιήσει στην επόμενη σύμβαση. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι το mentoring είναι μέχρι 900 ευρώ ανά αμφιμή, εάν δεν εκταμιευθεί στο σύνολο του δανείου αρχικά και θέλει να υπάρξει και άλλη σύμβαση, πρέπει να υπάρχει και άλλο ένα κομματάκι από τα 900 ευρώ που να μπορεί να εκταμιευθεί με τη μετέπειτα σύμβαση, για να μπορεί να δικαιολογηθεί ως σύμβαση εντός του ταμείου. Διαφορετικά δεν μπορεί η σύμβαση αυτή να εμπίπτει στο ταμείο, στους κανόνες της υπόθεσης χρηματοδότησης μέσω του ταμείου. Πολύ ωραία και πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ σημαντικό αυτό που αναφέρατε. Συνεπώς, να κρατήσουμε και το mentoring γίνεται ανάλογα με την κάθε πρόταση, ας πούμε, κάθε αίτημα. Το 3.000 μέχρι 25.000 δεν μπορεί να γίνει, δεν χρειάζεται, δεν είναι απαραίτητο να γίνει άπαξ. Ξεκινάω με ένα αίτημα, για παράδειγμα, ένα ποσό 10.000, δεν ξέρω, βλέπω πώς πηγαίνω, προχωράει και μετά μπορώ να επανέλθω με ένα αίτημα. Δεν πρέπει όμως τα συνολικά μου αιτήματα, το συνολικό δάνειο που θα πάρω να υπερβαίνει τις 25.000. Έτσι δεν είναι? Μπορεί να γίνει σταδιακά, μπορεί στην αρχή να ζητήσω ένα μικρό ποσό, γιατί δεν έχω οργανωθεί ακόμη, που είναι και, εντάξει, είναι και αυτό έτσι πάρα πολύ λογικό. Υπάρχει ένα ερώτημα που αναφέρεται ότι παρακαλώ να διευκρινιστεί κεφάλαιο κίνησης για την ολοκλήρωση σύμβασης που έχει υπογραφεί. Χρηματοδοτείται ή όχι? Έχω κάνει μια σύμβαση, υποθέτω, και αν χρηματοδοτείται μέσα από το πρόγραμμα του δανεισμού, δεν είναι επιχορήγηση, είναι δανεισμός, μέσα από το πρόγραμμα των μικροπιστώσεων, το κεφάλαιο κίνησης. Τα παραστατικά έχουν σημασία, νομίζω, και το επενδυτικό σχέδιο που εξυπηρετεί. Ίσως οι φορείς μπορούν να δώσουν περισσότερη λεπτομέρεια σε αυτό. Έτσι κι αλλιώς είναι να πάρουμε μια εικόνα, είναι πολύ σημαντικό, αλλά το θέμα είναι και μετά η επικοινωνία σας με τους ίδιους τους φορείς, τα ιδρύματα, είναι αυτό που θα διευκολύνει, αλλά να έχουμε μια εικόνα και έτσι να έρθουν κάποιες επιφυλάξεις ενδεχόμενες ή να ξεκαθαρίσει το τοπίο. Ο κύριος Τουρναβίτης. Ναι, να πω ότι τα δικά μας χρηματοδοτικά προϊόντα που έχουμε είναι επιλέξιμη μια τέτοια. Ναι, είναι επιλέξιμη. Ναι. Και να προτείνω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Ίσως θα ήταν περισσότερο χρήσιμο με τα ερωτήματα αυτά, αντί τώρα έτσι ad hoc να τα απαντάμε, ναι. Ίσως θα ήταν καλύτερα από την πλευρά του δραματές να τα μαζέψουμε όλα αυτά και να μπορέσουμε να δώσουμε λίγο πιο αναλυτικές, πιο περιεκτικές απαντήσεις και πιο ολοκληρωμένες. Για να μην απαντάμε έτσι, αυτό είναι επιλέξιμο. Ας μείνουμε γενικότερα σε τίτλους τι είναι επιλέξιμο, ότι γενικότερα επί προϋποθέσεις 1, 2, 3 πράγματα είναι επιλέξιμα, και θα έλεγα την περιπτωσιολογία που κάθε φορέας μπορεί να στέλνει το email του, να παίρνει μια απάντηση ή με συντονιστεί εσάς να έχουμε ένα Q&A δημοσιευμένο, στο οποίο να έχουμε πρόσβαση και εμείς και οι φορείς και να μπορούμε να δίνουμε έτσι πιο πλήρεις και περιεκτικές απαντήσεις. Αν μου επιτρέπετε, σαν μικρή... Συμφωνώ απόλυτα. Είναι το ιδανικό. Εμείς το είχαμε σκεφτεί έτσι κι αλλιώς να το κάνουμε. Τώρα ο τρόπος που λέτε μας διευκολύνει ακόμη περισσότερο και θα παρακαλέσω και όλους τους συμμετέχοντες και άλλα ερωτήματα αν προέκυψαν μέσα από την κουβέντα, μέσα από αυτά που έγιναν, να μας τα στείλουν στο email μας, στο καλό@ipac.gr. Θα τα συγκεντρώσουμε, θα τα στείλουμε και μετά θα κάνουμε μία ανάρτηση ώστε να υπάρχουν έτσι συνολικά κτλ. Εξατομικευμένα, αν εγώ έχω το φορέα Χ και θέλω να κάνω και έχω αυτή την προϊστορία, δεν έχει νόημα να γίνει από εδώ, γι' αυτό απευθύνεται ο καθένας αλλά να έχει μια γενική εικόνα πριν, αν είναι συμβατό ή όχι. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Θα ήθελα να πω, γίνεται μια αναφορά που δεν αφορά ακριβώς τώρα τα παρόντα προϊόντα που μιλάμε, μέσω του ΕΠΙΧ 3. Γίνεται μια αναφορά από αρκετούς παρευρισκόμενους στο θέμα του escrow account και του την ενεργοποίηση του escrow account από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Θα ήθελα να σας πω ότι αυτό το θέμα μας ταλανίζει, θα πω, γιατί έχουμε έρθει πολλές φορές να το λύσουμε και δεν έχει προχωρήσει πολύ καιρό τώρα, χρόνια όσο θυμάμαι εγώ,
από τότε που συστήθηκε η Ειδική Γραμματεία τότε της Κοινωνικής και Αλληλέγγυας Οικονομίας. Ήμασταν σε επικοινωνία με το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων και συνεχίζουμε. Υπάρχει ένα πρόβλημα στη διαδικασία που αφορά τις δαπάνες μισθοδοσίας και κάνουμε μια προσπάθεια να δούμε αν υπάρχει ελπίδα να αντιμετωπιστεί και αυτό το θέμα. Υπάρχει μια προσέγγιση συνολικότερη η οποία αναφέρεται στο ότι δεν μπορούμε να μιλάμε με όρους επιχειρηματικότητας, γενικής επιχειρηματικότητας και με την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Η βιωσιμότητα έχει να κάνει με τη δουλειά, δεν μπορούμε να μιλάμε για δάνεια. Θα πρέπει από μόνοι τους να ενεργοποιηθούν οι φορείς να είναι βιώσιμοι. Η αλήθεια, ξέρετε, είναι κάπου στη μέση όπως πάντα. Προφανώς δεν πρέπει να στηρίζονται σε ελπίδες και να έχουν κάποιες βλέψεις στο ότι μπορούν άνετα, επειδή είναι φορείς κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας, να εξασφαλίσουν κάποιους πόρους που να εξασφαλίσουν τη βιωσιμότητα. Αυτό πρέπει να γίνει από τους ίδιους και μέσα από τα επιχειρηματικά σχέδια, μέσα από την ενδυνάμωσή τους, στην οποία υπεύθυνοι είμαστε και εμείς, ένα κομμάτι μας αναλογεί να το στηρίξουμε και ένα κομμάτι αναλογεί και το ίδιο το οικοσύστημα. Αναφέρθηκε πάρα πολύ ωραία εδώ από κάποιους παρευρισκόμενους στα ερωτήματα το θέμα της δικτύωσης μεταξύ τους, ώστε να ενισχυθούν. Εγώ θα μιλήσω και για τη δυνατότητα και τις πρωτοβουλίες που έχουν γίνει και στο κομμάτι της αυτοχρηματοδότησης του συστήματος, να ψάξουμε για μοντέλα αντίστοιχα. Σε αυτή την κατεύθυνση, λοιπόν, θα έλεγα ότι κάπου η αλήθεια στο αν θα πρέπει να είναι βιώσιμη με τη βοήθεια άλλων ή από μόνοι τους, κάπου η αλήθεια είναι στη μέση. Έτσι, ούτε η μία λύση ούτε η άλλη είναι εφικτή και δεν μπορούμε να μείνουμε σε αυτό. Τα άλλα ερωτήματα, επειδή ο χρόνος είναι πιεσμένος, φαντάζομαι σε όλους σας, τα άλλα ερωτήματα αφορούν τη δικτύωση, όπως σας είπα, των φορέων, ώστε να έτσι γίνεται και εξοικονόμηση πόρων και καλύτερη προώθηση και καλύτερη δυνατότητα, βελτιώνεται και η δυνατότητα προσέγγισης στα πιστωτικά, σε χρηματοπιστωτικά και πρόσβαση σε χρηματοπιστωτικά εργαλεία, αντίστοιχα η δημιουργία social hub κτλ. Έχουμε κάποια ερωτήματα τα οποία πάλι θα τα βάλουμε σε αυτό που αναφέραμε, ερωταπαντήσεων, το σύστημα των ερωταπαντήσεων που αφορούν την έδρα, τη φορολογική έδρα κτλ. Με τον Τηρεσία έχει γίνει ήδη αναφορά, μας έχουν έρθει κάποια ερωτήματα και επίσης υπάρχουν κάποια γενικότερα ερωτήματα που δεν αφορούν τους ομιλητές μας. Μίλησα για το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων. Υπάρχει ένα ερώτημα γιατί δεν εντάσσονται στο πρόγραμμα αυτό και οι άλλες τράπεζες παρά μόνο είναι τα 3 ιδρύματα. Δεν νομίζω ότι δημιουργεί πρόβλημα σε κανέναν αυτό, μέσα από τη λογική ότι η φιλοσοφία και η λογική τόσο της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας όσο και του θεσμικού πλαισίου που αναπτύχθηκε για τη δημιουργία τέτοιων ιδρυμάτων είναι ακριβώς να εξασφαλίσουμε ευνοϊκότερες προϋποθέσεις εκεί που οι συστημικές τράπεζες δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα αιτήματα, δεν ανταποκρίνονται στα αιτήματα και στα χαρακτηριστικά των φορέων μας. Άρα για αυτούς τους λόγους υποθέτω και για αυτούς κουβεντιάσαμε όταν είχαμε τη συνεργασία. Και αυτό δεν απαγορεύει και δεν απαγορεύει και σε κάποιον φυσικά να απευθυνθεί για άλλο τύπου πιστώσεις στις συστημικές τράπεζες. Δηλαδή υπάρχει ένα ερώτημα, πάλι έχει να κάνει με τα ποσά και τα λοιπά. Θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε το πρόγραμμα των ερωταπαντήσεων με την ευκαιρία εγώ να αποδεσμεύσω και τον κύριο Τουρναβίτη οι όποιους ομιλητές έχουν υποχρεώσεις με ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θα είμαστε σε διαρκή επικοινωνία, θα σας χρειαστούμε και πάλι και ελπίζουμε να ξεκινήσουμε έτσι και με τα 3 ιδρύματα μια συνεργασία η οποία θα είναι θετική με την τράπεζα, με τη συνεταιριστική της Καρδίτσας. Ήδη έχουμε μια πολύ καλή επικοινωνία και συνεργασία και ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Και με τους άλλους φορείς και με την Αναπτυξιακή Τράπεζα είναι πάρα πολύ σημαντική η επικοινωνία μας στο να προσπαθούμε να βρούμε λύσεις. Δεν νομίζουμε ότι θα λύσει τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλοι οι φορείς μας στο τομέα της πρόσβασης στα χρηματοδοτικά εργαλεία, αλλά έστω και ένα μικρό ποσοστό να μπορέσει να αξιοποιήσει και αυτό το εργαλείο θα είναι πάρα πολύ σημαντικό.
το κεφάλαιο παραμένει, για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό και συνεχίζουμε τις προσπάθειες. Να αναφέρω ενδεικτικά ότι και μέσα στο πλαίσιο του τομεακού προγράμματος κάνουμε μια προσπάθεια να βρούμε ή να δουλέψουμε πάνω στο θέμα πρόσβαση σε χρηματοδοτικά εργαλεία. Έχουν ήδη και στην εξειδίκευση των έργων έχουν προβλεφθεί τέτοιες δράσεις. Θα δούμε τι θα περιλαμβάνουν αυτές. Είμαστε ανοιχτοί και σας προκαλούμε και προσκαλούμε όποιος έχει τη δυνατότητα να μας πει τις προτάσεις του. Να αναφέρω ενδεικτικά εδώ ότι ο κύριος Παπαδάκης ανέφερε πολύ συγκεκριμένα το παράδειγμα της Πολωνίας, όπου υπάρχει, δώστε μου λίγο χρόνο να σας το αναφέρω, αξίζει τον κόπο, και υπάρχουν και αντίστοιχα ευρωπαϊκά προγράμματα, τα ξέρουν και οι συνομιλητές μας. Το case study της Πολωνίας, όπου είναι 25.000 ευρώ δηλαδή, συν mentoring, με 0,88% επιτόκιο, optional, 0,44% για επιλέξιμες οντότητες, χωρίς εγγυητή αμοιβές ή προμήθειες. Δεν νομίζω ότι απέχουμε πολύ το συγκεκριμένο πρόγραμμα από αυτό της Πολωνίας. Δεν ξέρω αν έχουν να πούν κάτι οι παρευρισκόμενοι, αλλά θα μπορούμε να επεξεργαστούμε μαζί σας και άλλα ενδεχόμενα χρηματοδοτικά εργαλεία ή βελτιώσεις, να προτείνουμε και βελτιώσεις και του δικού μας μοντέλου. Για το σκοπό αυτό, όπως είπαμε, συνεργαζόμαστε και με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στα πλαίσια του προγράμματος TSI για την παροχή τεχνικής υποστήριξης. Παρακολουθούμε στενά αντίστοιχες μελέτες από τον ΟΣΑ σε ό,τι αφορά την πρόσβαση και είμαστε ανοιχτοί στις προτάσεις σας εν ώψη και της αλλαγής του θεσμικού πλαισίου. Ό,τι μπορεί να συμπεριληφθεί προφανώς θα είναι ιδιαίτερα χρήσιμο και σημαντικό. Περιμένουμε τις προτάσεις σας πραγματικά και θα είναι πολύ σημαντικό. Θα οργανώσουμε και άλλες αντίστοιχες πρωτοβουλίες και κουβέντες. Να δούμε και καλές πρακτικές σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης από άλλες χώρες. Πάντα βέβαια με το σκεπτικό κατά πόσο αυτό είναι στη χώρα μας εφαρμόσιμο ή αν χρειάζονται μεγάλες ανατροπές που, όπως καταλαβαίνετε, εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό να γίνουν άμεσα. Αν θέλει κάποιος από τους ομιλητές να προσθέσει κάτι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δώσατε σήμερα. Και εγώ σας ευχαριστώ πραγματικά όλους. Άλλος ομιλητής. Κυρία Κοντογιώργου, κυρία Μπουρή, θα είμαστε σε τακτική επικοινωνία. Οπωσδήποτε θα είμαστε σε επικοινωνία. Ήθελα να πω ότι συμφωνώ πάρα πολύ με τον κύριο Τουρναβίτη. Είναι καλό να δημιουργηθεί μια λίστα των ερωτήσεων. Κάποιες απαντήθηκαν, κάποιες όχι. Υπάρχει πολύ υλικό και στο site της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας. Αναφέρθηκα και στην αρχή, υπάρχει μια εκτενής λίστα ερωτημάτων και απαντήσεων που πιστεύω ότι είναι πολύ κατατοπιστικές. Παρ' όλα αυτά, αν υπάρχει κάτι που πλέον οπωσδήποτε θα το απαντήσουμε. Και κάτι εξειδικευμένο που αφορά τους φορείς μας. Ναι. Γιατί, όπως είπε ο κύριος Τουρναβίτης, είναι λίγο δύσκολο όταν είμαστε όλοι μαζί να μπούμε σε υποπεριπτώσεις. Και κάθε περίπτωση επίσης είναι διαφορετική. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να απαντηθεί με το χρόνο της η ερώτηση, η εξειδικευμένη. Παρ' όλα αυτά, πολύ γρήγορα θα αναφέρω, επειδή το είδα λίγο στο chat, το mentoring των 900 ευρώ είναι επιχορήγηση πλέον του ποσού του δανεισμού που μπορεί να φτάσει μέχρι 25.000 ευρώ. Επειδή κάποιος ρωτούσε και νόμιζε ότι περιέχεται. Μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Είναι εκτός. Εντάξει. Και όλα τα υπόλοιπα μπορούμε να τα συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή και μαζί και οι ερωτήσεις, όπως είπαμε, με αυτόν τον τρόπο. Νομίζω είναι καλύτερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για τη συνεργασία μέχρι τώρα και για τη συνέχεια που θα έχουμε. Κύριε Βελεγράκη. Ναι, κυρία Κοντονάρου, και εγώ ήθελα να ευχαριστήσω, να απαντήσω, γιατί εν μέρει αποτίθηκε από την κυρία Μπούρη. Αυτό είναι το ποσό για το mentoring, το οποίο δίνεται σαν επιχορήγηση από την Ελληνική Αναπτυξιακή στα ιδρύματα μικροπιστώσεων απευθείας ή στους παρόχους φορείς με τους οποίους εμείς συνεργαζόμαστε. Άρα ο τελικός καταναλωτής δεν πληρώνει τίποτα. Ένα, το κρατούμενο. Δεύτερον, το κρατούμενο έχει να κάνει με την άλλη ερώτηση, αν υπάρχει δυνατότητα πρόορης αποπληρωμής. Υπάρχει χωρίς πέναλτι.
Άρα και εδώ, αυτό είτε μέσα στο ταμείο είτε εκτός ταμείου, η λογική είναι παρόμοια. Τουλάχιστον εμείς από το πρώτο έτος λέμε ότι μπορούν να αποπληρώσουν και νωρίτερα χωρίς να έχουν κάποιο πέναλτι, για να μην το αφήσουμε να αιωρείται. Το τελευταίο που θέλω να πω και να σας ευχαριστήσω και πάλι είναι ότι γενικώ υπάρχουν, ο θεσμός των μικροπιστώσεων πάσχει από αναγνωρισιμότητα και πάσχει γιατί υπάρχει έτσι, να το πούμε, κακή την πίστη στο κοινό ότι να κάτι καινούργιο δημιουργεί, δεν το ξέρουμε πόσο φερέγγιο είναι. Παρ' όλα αυτά, δράσεις όπως αυτή της αναπτυξιακής, όπως αυτή που αναφέρατε στην Πολωνία, εγώ θα πω για μια παρόμοια με την οποία συμμετέχουμε εμείς με τη Eurobank στον Εύρο, που δίνουμε επιχειρηματικό δάνειο με 1% τελικό επιτόκιο στον καταναλωτή για νέες επιχειρήσεις μόνο και για επιχειρήσεις ως ένα έτος λειτουργίας, με σκοπό οι άνθρωποι αυτοί να παραμείνουν στον Εύρο, άρα είναι τοπικό το κριτήριο εκεί. Θα το δούμε πώς θα πάει και αν έχει δυνατότητα επέκτασης. Αλλά θέλω να πω ότι υπάρχουν προγράμματα διάφορα που γίνονται, όλα προσπαθούν να συμβάλλουν προς την οικονομική ανεξαρτησία και την κοινωνική συνοχή. Σε κάποιο βαθμό το καταφέρνουμε περισσότερο, σε κάποιο άλλο λιγότερο. Πάντως κακή πίστη δεν υπάρχει. Πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπατε. Μία παράκληση σε όλους σας, ό,τι αφορά τέτοιου τύπου εργαλεία, προγράμματα, αν μπορείτε βάλτε μας στη λίστα σας για να μπορούμε να ενημερώνουμε έγκαιρα και τους φορείς μας. Είναι πολύ σημαντικό. Αναφερθήκατε στον Εύρο. Εκεί έχουμε πολύ αξιόλογες προσπάθειες. Είναι μια περιοχή πονεμένη, δηλαδή με πολλές δυσκολίες και οι φορείς μας εκεί έχουν κάνει αξιόλογες προσπάθειες στη Θράκη. Ό,τι μπορούμε να ενημερώνουμε ώστε να μην χάνονται ευκαιρίες και από το ίδιο το πεδίο το δικό μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Επίσης να πω ότι και μέσω των ενώσεων η δικιά μας προσπάθεια είναι μέσα από τις ενώσεις και μέσα από τα δικά μας εργαλεία ότι έχουμε social media και τα λοιπά, προσπαθούμε να μπορούμε να ενημερώνουμε για αυτά τα προγράμματα. Γι' αυτό αν μπορείτε να μας βάλετε στη mailing λίστα σας. Ναι, κύριε Στάμκο. Τίποτα. Εγώ να πω ότι να προχωρήσουμε και το Ταμείο Μικροπιστώσεων, να μην το φοβούνται οι επιχειρήσεις. Έχουμε καλό που έχουν υποβάλει αιτήσεις και είναι σε φάση αξιολόγηση. Άλλες θα προχωρήσουν, άλλες όχι. Αλλά πάντων υπάρχει μια ροή, υπάρχει μια κινητικότητα, δεν είναι παρήγορο όλο αυτό. Εδώ είμαστε και τα ξαναλέμε. Δεν κλείνει, τώρα ανοίγει η διαδικασία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνεργασία, για την ενημέρωση και ελπίζουμε να προχωρήσουμε καλά. Θέλει να παρέμβει κάποιος άλλος ομιλητής? Ας κλείσουμε λοιπόν εδώ. Να σας πω ότι θα προσπαθήσουμε, θα γίνει η ανάρτηση στο κανάλι μας στο YouTube, Διεύθυνση Κοινωνικής και Αλληλέγγυας Οικονομίας, και αυτή η ημερίδα μας. Και θα προσπαθήσουμε πολύ σύντομα να είμαστε και πάλι κοντά σας. Να αναφέρω μόνο αυτό που σχεδιάζουμε, μεταξύ άλλων, έχει να κάνει με τις δημόσιες συμβάσεις κοινωνικής αναφοράς, που αφορά τις κοινωνικές επιχειρήσεις ένταξης και ΚΙΣΠΕ, και αντίστοιχα και που βέβαια θα απευθύνεται και σε άλλους φορείς που ανταποκρίθηκαν και είναι σήμερα κοντά μας, όπως είναι τα κέντρα κοινότητας, που μπορούν να παίξουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο στο κομμάτι της ανάπτυξης και της αξιοποίησης της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας στην περιοχή τους. Να σας ευχαριστήσω θερμά και στο επανειδήν. Σας ευχαριστώ πολύ.